Ορίμασαν λοιπόν οι συνθήκες, αντικειμενικές και υποκειμενικές, για να ξεκινήσει αυτή η βιβλιοπαρουσίαση. Εγώ θα σας πω τώρα, απλά κάνω μια σύντομη εισαγωγή. Εγώ είμαι ο Γιώργος Σουβλής, δίπλα μου είναι η Έλση Παπαγεωργίου και δίπλα μου είναι η Αλίκη Κωσυφολόγου. Και σήμερα θα μιλήσουμε για το βιβλίο αυτό εδώ, μια Αμερικάνικη ουτοπία, όπου ο Φρέντρικ Τζέιμσον έχει γράψει ένα κεντρικό κείμενο και υπάρχουν κάποιες απαντήσεις από άλλους στοχαστές για ζητήματα τα οποία θα μιλήσουμε. Έχει βγει από τις εκδόσεις Angelus Novus και όποιος θέλει πάνω μπορεί να πάρει ένα αντίτυπο. Είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό βιβλίο, κρίνω εγώ. Εμένα μου άρεσε πολύ, θα πω το γιατί. Εγώ είμαι διδάκτορος ιστορίας. Η Έλση έχει κάνει διδακτορικό στο φιλοσοφία στο Πανεπιστήμιο 8 και η Αλίκη Κωσυφολόγου είναι πολιτική επιστήμονας. Οι δυο μας, εγώ με την Αλίκη, είμαστε και μέλος της Συντακτικής Επιτροπής του Jacobin Greece. Αυτά θα πούμε. Πρώτα θα μιλήσει η Έλσα, μετά η Αλίκη και στο τέλος θα μιλήσω εγώ. Και να ευχαριστήσω τον Τάσο Ευσταθίου για την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης, όλοι μας δηλαδή, και αυτά. Θα ήθελα και εγώ καταρχήν να ευχαριστήσω τον Τάσο τον Ευσταθίου και τις εκδόσεις Angelus Novus για την πρόσκληση στη σημερινή παρουσίαση του βιβλίου, του τόμου περισσότερο, έτσι, που τιτλοφορείται από το μόνιμο κείμενο του Φρέντρικ Τζέιμσον, μια Αμερικάνικη ουτοπία, διαδική εξουσία και καθολικός στρατός, που μου έδωσε επίσης την ευκαιρία να ανακαλύψω έναν απροσδόκητο μέχρι ένα σημείο Τζέιμσον. Να πω εδώ ότι δεν θέλω να θεωρηθώ ως ειδική στο Τζέιμσον. Έχω ένα μεγάλο κομμάτι του διδακτορικού μου, έχει ασχοληθεί με κάποια κείμενα, ας πούμε, κυρίως το μεταμοντερνισμό, το πολιτικό ασυνείδητο και τη σύνθεση ανάμεσα στα δύο μέσα από μια ιδιαίτερη ανάγνωση που κάνει ο Τζέιμσον στο Λακάν. Γνωστός λοιπόν για τη φράση του, και σε αυτή την παρουσίαση θα κάνω μια εισαγωγή έτσι, για τον Τζέιμσον και κάποια χαρακτηριστικά που καταγράφει ο ίδιος για τον ύστερο καπιταλισμό, που είναι και το βασικό, ας πούμε, κόνσεπτ που επανέρχεται, είναι λίγο το ενοιολογικό πλαίσιο μέσα στο οποίο εγγράφεται και αυτό το σχέδιο για μια αναβίωση της ουτοπικής σκέψης. Θα σταθώ σε δύο σημεία του κειμένου, κυρίως στον καθολικό στρατό και στην έννοια του φθόνου της απόλαυσης του άλλου, για να κάνω, ας πούμε, ένα κλείσιμο με έναν προβληματισμό σε σχέση με την ουτοπία και την προσδοκία. Γεια σας. Λοιπόν, Φρέντρικ Τζέιμσον, γνωστός για τη φράση του «Είναι πιο εύκολο να φανταστούμε το τέλος του κόσμου παρά το τέλος του καπιταλισμού». Στον παρόν τόμο, λοιπόν, ο Τζέιμσον καταπιάνεται ακριβώς με το πώς θα μπορούσαμε να φανταστούμε σήμερα ένα άλλο σύστημα κοινωνικού καταμερισμού της εργασίας, πέραν του καπιταλισμού, κάτι που έτσι κι αλλιώς, με βάση την παραπάνω διαπίστωση, φαντάζει ουτοπικό. Η διεθνής επίδραση του Τζέιμσον ξεκίνησε με την δημοσίευση το 1984 του άρθρου στη New Left Review «Ο μεταμοντερνισμός ή η πολιτισμική λογική του ύστερου καπιταλισμού», το οποίο θα οδηγήσει στην έκδοση του ομώνυμου και μνημειώδους τόμου το 1991, που θα τον καθιερώσει ως εξέχον μαρξιστή διανοούμενο παγκόσμιας εμβέλειας, leading Marxist, όπως αναφέρεται από τους σχολιαστές του. Ωστόσο, παρά τη διεθνή αναγνώριση του συγγραφέα, το ίδιο το έργο του Τζέιμσον παραμένει λιγότερο γνωστό, ιδιαίτερα σε μη αγγλόφωνα γλωσσικά περιβάλλοντα, όπου μπορούμε να εντοπίσουμε μια ασυνεχή και κάπως αποσπασματική πρόσληψη. Μπορούμε να επανέλθουμε αργότερα στο γιατί. Είναι λοιπόν μια γενναία επιλογή των εκδόσεων Angelus Novus να στρέφουν σήμερα το ενδιαφέρον στο Τζέιμσον και στη συγκεκριμένη θεματολογία, πώς μπορούμε να σκεφτούμε δηλαδή ένα μέλλον άλλο από τον καπιταλισμό, σε μια περίοδο αποτίμησης όχι μόνο της ελληνικής εμπειρίας της αριστερής διακυβέρνησης και της αριστερής αντιπολίτευσης και τα όρια στα οποία έφτασε, αλλά
μια αποτίμηση και αυτού που φάνηκε να διαμορφώνεται ως νέο παράδειγμα για τα κοινωνικά και τα πολιτικά κινήματα από την Αραβική Άνοιξη μέχρι τις πλατείες, έχοντας ως πρόταγμα τη διεκδίκηση του εκδημοκρατισμού. Σταματάω εκεί, γιατί κάπως και η χρονικότητα του κειμένου είναι λίγο στο τέλος και του Occupy, ας πούμε. Κατά τη διάρκεια, λοιπόν, της παλιάς πια συζήτησης για το μεταμοντερνισμό, η οποία έπαιρνε τη μορφή μιας διαμάχης υπέρ ή κατά του μεταμοντερνισμού, και στους μαρξιστές ειδικότερα, στους μαρξιστές διανοούμενους, η συζήτηση ήταν αν ο μεταμοντερνισμός είναι μια ιδεολογία ή όχι. Ο Τζέιμσον κατάφερε να μετασχηματίσει αυτή την αντίθεση σε ερώτημα για τη μορφή που έπαιρνε πια το αντικείμενο κόσμος του ύστερου καπιταλισμού, στη βάση μιας μαρξιστικής ερμηνευτικής που αναζητά να προσεγγίσει την καθολικότητα της κοινωνικής πραγματικότητας, εγχείρημα έτσι κι αλλιώς πάρα πολύ δύσκολο σε μια εποχή, σε μια περίοδο που χαρακτηρίζεται από τον κατακαιρματισμό σε όλα τα επίπεδα. Σύμφωνα με τον Τζέιμσον, ο ύστερος καπιταλισμός εκφράζει το ανώτατο μέχρι σήμερα στάδιο ολοκλήρωσης του κεφαλαίου σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά και γιατί η διαδικασία της εμπορευματοποίησης και οι μορφές της, δηλαδή ο φετιχισμός του εμπορεύματος και η πραγμοποίηση, έχουν διαπεράσει όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες, αυτές που υποτίθεται ότι ήταν και κάπως προστατευμένες από την κυριαρχία του κεφαλαίου, έχοντας διαπεράσει λοιπόν όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες και βρίσκοντας την κορύφωσή τους στην αποικιοποίηση της φύσης και του ασυνειδήτου. Το κεντρικό λοιπόν χαρακτηριστικό της πολιτισμικής λογικής του ύστερου καπιταλισμού, που νομίζω δεν είναι άσχετο και με αυτό που διακυβεύεται μέσα στο κείμενο, το κεντρικό λοιπόν χαρακτηριστικό της πολιτισμικής λογικής του ύστερου καπιταλισμού, που θα καταγράψει ο Τζέιμσον και που εξηγεί την παραπάνω διαπίστωση, δηλαδή τι μπορούμε να φανταστούμε και κυρίως τι δεν μπορούμε να φανταστούμε, είναι μια νέα επιφανειακότητα, με την έννοια της απώλειας της αίσθησης του βάθους. Έτσι, ο όρος στα αγγλικά είναι depthlessness. Αυτή η νέα επιφανειακότητα χαρακτηρίζει τόσο τη σύγχρονη υποκειμενικότητα, όσο και τον κόσμο που μας περιβάλλει. Απορρέει, λοιπόν, η επιφανειακότητα αυτή, σύμφωνα με τον συγγραφέα, από την εγκατάλειψη του ιστορικού βάθους, από τη σύγχρονη θεωρία, και από τη νέα κουλτούρα της εικόνας και των ομοιωμάτων που παράγει, ομοιώματα με την έννοια του simulacre, δεν ξέρω αν είναι η σωστή μετάφραση. Η νέα λοιπόν αυτή επιφανειακότητα οδηγεί στην κρίση της ιστορικότητας, διαταράσσει τη σχέση μας με τη δημόσια ιστορία και εγκαθιδρύει νέες μορφές ιδιωτικής χρονικότητας. Βυθισμένοι έτσι σε ένα αιώνιο παρόν, αδυνατούμε να φανταστούμε το μέλλον, πολλό δε μάλλον να το φανταστούμε με βάση τις ανεκπλήρωτες προσδοκίες του παρελθόντος, που είναι κάπως και το ουτοπικό πρόγραμμα στα ζεστά ρεύματα του μαρξισμού, έτσι όπως αντιπροσωπεύονται από τον Έρνεστ Μπλοχ, μελετητής του οποίου έχει υπάρξει και ο Τζέιμσον σε άλλα κείμενα. Στο επίπεδο λοιπόν της υποκειμενικότητας, αυτή η νέα επιφανειακότητα επιφέρει μια νέα συναισθηματική δομή. Ο όρος ανήκει σε έναν άλλον Βρετανό μαρξιστή, τον Raymond Williams. Μια νέα συναισθηματική δομή, η τονικότητα, χαρακτηριστικό της οποίας δεν είναι πια το ψυχικό άλγος ή η θλίψη, όπως μπορεί να το γνωρίσαμε στον μοντερνισμό, αλλά η ένταση και πολλές εντάσεις, κυρίως ένταση σε μια εφορική έκφανση, χωρίς να είναι και η μόνη. Δεδομένων αυτών των χαρακτηριστικών του ύστερου καπιταλισμού, που καταγράφονται τόσο στο επίπεδο του υποκειμένου όσο και στο επίπεδο του κόσμου, του αντικειμένου κόσμου, δηλαδή του κοινωνικού και παγκόσμιου χώρου, σύμφωνα με τον Τζέιμσον. Δεδομένων λοιπόν αυτών των χαρακτηριστικών του ύστερου καπιταλισμού, όρος που, όπως είπα και πριν, επανέρχεται συχνά στην αμερικάνικη ουτοπία, εντάσσοντάς την σε ένα ήδη υπάρχον αναλυτικό πλαίσιο, αναρωτήθηκα με ποιο τρόπο η ιδέα της καθολικής στράτευσης μπορεί να αποτελεί απάντηση στην πολιτική αποστράτευση και στην αδυναμία να φανταστούμε οποιαδήποτε στρατηγική για την ανατροπή του καπιταλισμού και για την αλλαγή αυτού του κόσμου. Η αρχική διαπίστωση που εισάγει τη θέση για τη διαδική εξουσία στο κείμενο του Τζέιμσον έγκυται στην κρίση του κράτους και της πολιτικής γενικότερα.
Επίσης μπορούμε να επανέλθουμε αργότερα. Είχα αυστηρή οδηγία να κόψω το κείμενο όσο γίνεται περισσότερο. Η αρχική λοιπόν διαπίστωση που εισάγει τη θέση για τη διαδική εξουσία έγκυται στην κρίση του κράτους και της πολιτικής σκέψης γενικότερα και της πολιτικής σε τελευταία ανάλυση. Η δεύτερη διαπίστωση, αλλά όχι λιγότερο σημαντική, είναι ότι κάθε ανανέωση της ιστοπικής σκέψης σήμερα θα πρέπει να αναμετριέται ολομέτωπα με τα δυστοπικά χαρακτηριστικά του παρόντος. Τι είναι λοιπόν ο καθολικός στρατός? Θα κάνω ένα μικρό spoiler, συνομιλώντας πριν την παρουσίαση με κάποιον αυστηρό κριτή, για να πω ότι ο καθολικός στρατός, έτσι να το εντάξουμε, ας πούμε, νομίζω ότι είναι περισσότερο μια μετωνυμία ή μια μεταφορά, ποιανού πράγματος δεν ξέρω ακόμα, θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Νομίζω λοιπόν ότι είναι μια μετωνυμία και μια μεταφορά. Τι είναι ο καθολικός στρατός μέσα στο κείμενο, έτσι? Είναι μια παράλληλη δύναμη δίπλα στο κράτος και τον επίσημο στρατό, εξού και το διαδική εξουσία, του οποίου πρώτο καθήκον και προορισμός είναι η εκπλήρωση παραμελημένων κοινωνικών υπηρεσιών, λέει ο Τζέιμς στο σελίδα 79, και σε μια εντελώς διαφορετικού τύπου συνύπαρξη με τον πληθυσμό. Περισσότερο από ένα ένοπλο νοσηλευτικό προσωπικό, ένοπλους κοινωνικούς λειτουργούς, ένοπλους δασκάλους, η πρόταση μας παραπέμπει σε ένα κοινωνικό καταμερισμό της εργασίας, ο Ντυρκάιμ επανέρχεται και ξαναεπανέρχεται στο κείμενο, όπου η εξυπηρέτηση των πρωταρχικών αναγκών εκπληρώνεται στα πλαίσια μιας υποχρεωτικής θητείας. Όλοι θα είναι εκπαιδευμένοι στα όπλα, χωρίς να επιτρέπεται σε κανέναν η κατοχή τους, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων και προσεκτικά καθορισμένες περιστάσεις, λέει ο Τζέιμσον. 3 με 4 λοιπόν ώρες εργασίας την ημέρα θα είναι αρκετές για να απαντηθούν, να εκπληρωθούν αυτές οι πρωταρχικές κοινωνικές ανάγκες και μετά ο καθένας θα μπορεί να κάνει ό,τι θέλει χωρίς κανένα περιορισμό. Να βλέπει τηλεόραση, να κάνει χρήση ναρκωτικών, να προσεύχεται, να κάνει γιόγκα, να είναι η ψυχή του πάρτι ή να βυθίζεται στη μοναξιά και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς. Δεν προβλέπεται καμία παρέμβαση για την πολιτική και ηθική διαπαιδαγώγηση των ενόπλων πολιτών, κανένα είδος ιδεολογικής διαφώτισης με στόχο να γεφυρώσει την απόσταση ανάμεσα στην οργάνωση της παραγωγής, τη βάση ή το βασίλειο της ανάγκης και τη σφαίρα του πολιτισμού, το επικοδόμημα ή το βασίλειο της ελευθερίας. Οι δύο αυτές σφαίρες οφείλουν να μείνουν αυστηρά διαχωρισμένες, με ένα διαχωρισμό τόσο αυστηρό, όσο αυτός του κράτους και της Εκκλησίας, στις χώρες που πρωτοστάτησαν βέβαια σε αυτόν, σύμφωνα με το συγγραφέα. Γιατί όμως θα πρέπει αυτός ο διαχωρισμός να είναι τόσο αυστηρός και αν είναι όντως τέτοιος, πώς θα μπορέσει να συγκροτηθεί το ατομικό, πώς θα διαμεσολαβηθεί το ατομικό με το κοινωνικό, πώς θα συγκροτηθεί η σχέση ατόμου και κοινωνίας. Σύμφωνα λοιπόν με τον Τζέιμς σε αυτό το κείμενο, και αν διαβάζω σωστά, η σχέση αυτή δεν χρειάζεται να συγκροτηθεί γιατί είναι ήδη συγκροτημένη. Η εταιρότητα και ο άλλος βρίσκονται ήδη στην καρδιά της ατομικής επιθυμίας, με έναν τρόπο όμως διπλά αρνητικό. Ο Τζέιμσον θα ανατρέξει εδώ στο Λακάν, σύμφωνα με τον οποίο η ατομική επιθυμία είναι μια επιθυμία για τον άλλον, είναι η επιθυμία του άλλου. Και στις αντίστοιχες λακανικές έννοιες, τη δομική ισχύ του άλλου, την κλοπή της απόλαυσης με την έννοια της jouissance, που είναι ένας λακανικός όρος ιδιαίτερα φορτισμένος, και την μονιμότητα του κοινωνικού ανταγωνισμού σε ατομικό επίπεδο. Βέβαια, η ιδέα ότι η επιθυμία είναι η επιθυμία της επιθυμίας του άλλου έρχεται από πιο μακριά και από αλλού. Αλλά και αυτό μπορούμε να το πούμε μετά. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, σύμφωνα με τον Τζέιμσον, δεν χρειάζεται πια να γεφυρώσουμε το Φρόιντ και το Μάρξ. Έχουν ήδη γεφυρωθεί. Η ψυχή, γράφει τώρα, είναι ουσιωδώς κοινωνική. Η δε ύπαρξη του άλλου βρίσκεται στον πυρήνα του λιβιδινικού. Ωστόσο, η ύπαρξη αυτή, δηλαδή η συνύπαρξη ατομικού και κοινωνικού, είναι αρνητική και όχι θετική. Αυτή η συνύπαρξη διαμείβεται μέσα από τον καθολικό φθόνο που βρίσκεται στην καρδιά της κοινωνικής ζωής
Είναι ο φθόνος της jouissance ή της απόλαυσης του άλλου. Είναι η θλίψη για το αγαθόν του πλησίον, σύμφωνα με τον Ακινάτη και όπως αναφέρει ο Τζέιμσον, η επιθυμία για τον ψόφο για της κατσίκας του γείτονα που λέγαμε εδώ στα ελληνικά ή για ψόφο γενικότερα, σύμφωνα με την τόσο διαδεδομένη αφοριστική φράση του ελληνικού Facebook. Σύμφωνα με τον Τζέιμσον μπορούμε να εντοπίσουμε και ιστορικά αυτό το φθόνο της απόλαυσης, της jouissance, να διακυβεύεται και στην ταξική σύγκρουση και στην ταξική πάλη, όχι μόνο από την πλευρά των κυριαρχούμενων απέναντι στους κυρίαρχους, αλλά και από την πλευρά των κυρίαρχων απέναντι στους κυριαρχούμενους. Σε κάθε περίπτωση, η θεμελιώδης ανωτερότητα, σύμφωνα με τον Τζέιμσον, της λακανικής θεωρίας, ανωτερότητα απέναντι σε άλλα ψυχαναλυτικά μοντέλα, έγκυται στον τρόπο με τον οποίο συλλαμβάνει τον άλλον ως δομικά εγγενή στην ίδια του την υποκειμενικότητα. Ωστόσο, πρόκειται για μια συσχέτιση, όπως είπα και πριν, διπλά αρνητική, τόσο γιατί επιτελείται από το φθόνο και την επιθετικότητα, όσο και από το γεγονός ότι η jouissance δεν μπορεί να ικανοποιηθεί. Δεν είναι τέτοια η φύση της. Δεν είναι απόλαυση με την έννοια του pleasure. Η έλλειψη αυτή, ως μόνιμο γνώρισμα της ανθρώπινης κατάστασης, είναι ένα διηνεκές κάλεσμα για έναν οντολογικό, λέει ο Τζέιμσον, οντολογικό και πολιτισμικό φθόνο του άλλου. Τι μας προσφέρει τελικά αυτή η προσέγγιση, πέρα της γνώσης ότι η γνώση δεν θα επιφέρει θεραπεία, ότι δηλαδή οι άνθρωποι δεν θα γίνουν καλύτεροι σε ένα πιο δίκαιο σύστημα κοινωνικού καταμερισμού της εργασίας, γιατί η δομική σχέση με τον άλλον είναι άλυτη. Συνεπώς, δεν θα πρέπει να προσδοκούμε σε μια ίαση των θλιβερών παθών. Το αντίθετο, μάλιστα, η νέα ουτοπία, έτσι όπως διαφαίνεται σε αυτό το κείμενο, θα πρέπει να καλοδέχεται ακόμα και τα πιο περίεργα καπρίτσια και τις πιο ασύλληπτες προσωπικές ελευθερίες, συμπεριλαμβανομένου, λέει ο συγγραφέας, και του πουριτανισμού και του μίσους των ατομικών ελευθεριών. Θεωρώ ότι υπάρχουν μεγάλες προεκτάσεις εκεί, αλλά θα το δούμε αργότερα. Για να ανακεφαλαιώσουμε, η ουτοπική σκέψη σήμερα και έτσι όπως παρουσιάζεται στο εν λόγω κείμενο δεν μπορεί και δεν χρειάζεται να θεμελιώνεται σε μια αιτιότητα και σε μια προσδοκία, αλλά σε έναν αυστηρό καταμερισμό της εργασίας από τη μια, στρατιωτικού τύπου, και σε έναν αυστηρό διαχωρισμό με τον προσωπικό χρόνο και τις ατομικές ελευθερίες από την άλλη. Το ερώτημα που προκύπτει και που νομίζω ότι είναι και όλη η ίντριγκα του κειμένου και του τόμου, το ερώτημα λοιπόν που προκύπτει είναι σε ποιο βαθμό μια ουτοπία χωρίς προσδοκία παραμένει ακόμα ουτοπία. Κλείνοντας, αν εντοπίζω ένα στοιχείο ικανό να ανακοινήσει το αίσθημα της προσδοκίας σε αυτή τη μετωνυμία που θεωρώ ότι είναι ο καθολικός στρατός και σε μια απροσδόκητη πρόταση του Τζέιμσον, αυτό έγκυται στην κατάργηση ή στην εξάλειψη, να φανταστούμε ένα καθολικό στρατό που εξασφαλίζει πρωτογενείς ανάγκες, αυτόματα καταργείται ή εξαλείφεται ο εφεδρικός στρατός των ανέργων, σύμφωνα με τον Μάρξ, και ο πράγματι δυστοπικός φόβος να βρεθεί κανείς σήμερα στις τάξεις του, υφιστάμενος στην απειλή της εξαφάνισης, της ηλικής του εξαφάνισης, αλλά και της εξαφάνισης κοινωνικής του ύπαρξης. Κατά αυτή την έννοια, η πρόταση για τον καθολικό στρατό ή ως μετωνυμία για την εξάλειψη κατάργηση του εφεδρικού στρατού μπορεί να φτιάχνει μια άλλη σκηνή στην οποία η νέα και πολύμορφη εφεδρεία που παράγει ο παγκόσμιος καταμερισμός της εργασίας δεν υπάρχει πια ως τέτοια. Και εκεί ίσως θα μπορούσαμε να φανταστούμε ως μέλλον κάτι πέραν του σημερινού κατακερματισμού του προλεταριάτου και του σύγχρονου υποπρολεταριάτου. Τέλος, και επειδή αγαπώ πολύ αυτή τη φράση, θα ήθελα να θυμίσω την προσέγγιση του Τόμσον, σύμφωνα με τον οποίο η τάξη δεν είναι μια δομή ή μια κατηγορία, αλλά κάτι που συμβαίνει μέσα στις ανθρώπινες σχέσεις, είναι μια ιστορική σχέση και ένα δυναμικό φαινόμενο που διαμορφώνεται μέσα στις κοινές εμπειρίες, κατά τις οποίες οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται και διεκδικούν τα κοινά τους συμφέροντα απέναντι σε αυτά άλλων ανθρώπων που αντιτίθεται στα δικά τους. Και η εμπειρία της τάξης, συμπληρώνει ο Τόμσον, καθορίζεται σε μεγάλο βαθμό από τις παραγωγικές σχέσεις. Και θα κλείσω εδώ και ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.
Πάσα. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Αλίκη Κωσυφολόγου. Συμβάλλω και εγώ σε αυτή τη συζήτηση, κυρίαρχα θεωρώ με την ιδιότητά μου ως μέλος της συντακτικής του Jacobin Greece. Και εδώ ήθελα να πω ότι και εγώ και ο Γιώργος χαιρόμαστε και πάρα πολύ, γιατί είναι και η πρώτη ουσιαστικά βιβλιοπαρουσίαση στην οποία συμμετέχουμε ως site και έχουμε έτσι και τη συνδιοργάνωση, και είναι και πολύ ευτυχή συγκυρία, γιατί και με τις εκδόσεις Angelus Novus έχουμε πολύ έτσι στενές συντροφικές και έτσι ζεστές σχέσεις, οπότε είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Έλσα για τον εξαιρετικό τρόπο με τον οποίο μας τοποθέτησε σε όλο αυτό το περιβάλλον του βιβλίου αυτού. Εγώ δεν είμαι ειδική στο Jameson, ακολουθώντας την δήλωση της Έλσας. Είμαι λιγότερο ενδεχομένως ειδική, παρόλα αυτά, και από την Έλσα, που πιστεύω ότι ξέρει καλά από Jameson, αλλά σε κάθε περίπτωση είμαι λιγότερο ειδική. Παρ' όλα αυτά, στα ερευνητικά μου ενδιαφέροντα έχω συναντήσει τον Jameson αρκετές φορές μέσα από την ανάλυση θεμάτων που σχετίζονται με την ιδεολογία και την αναπαράσταση. Και λέγοντας αυτό, θα σας έλεγα ότι η σημερινή εκδήλωση, βιβλιοπαρουσίαση, συζήτηση για το βιβλίο μάλλον, μου έχει δημιουργήσει πάρα πολύ τη διάθεση να σας μιλήσω για την τελευταία ταινία του Καουρισμάκη. Γιατί πιστεύω αυτό θα ήταν κάτι που θα άρεσε πάρα πολύ στο Jameson, διότι ενθαρρύνει πάρα πολύ και τη διακειμενικότητα. Δεν θα το κάνω αυτό. Θα πω σκέψεις κι εγώ με αφορμή το κείμενο. Παρ' όλα αυτά να πω όντως ότι αν έχετε δει τα πεσμένα φύλλα, όσοι τα έχετε δει, όντως είναι μια ταινία που έτσι όπως με έναν παιγνιώδη τρόπο συνομιλεί με τις κινηματογραφικές αναπαραστάσεις της εργατικής τάξης. Νομίζω ότι βρίσκεται πάρα πολύ στο πεδίο συζήτησης που ανοίγει ο Jameson και οι συνομιλητές και οι συνομιλήτριές του σε αυτό το βιβλίο, σε αυτό το συλλογικό τόμο, όπως πολύ σωστά ανέφερε η Έλσα, που εισάγεται ένας προβληματισμός με αφορμή αυτό το δοκίμιο που έχει και τον τίτλο του βιβλίου και ακολουθεί, ας πούμε, μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Εγώ δεν ήξερα ότι δεν κάνουμε spoiler, οπότε μπορεί και να προσεγγίσω την εκδοχή του spoiler. Παρ' όλα αυτά θα προσπαθήσω να αυτοπεριοριστώ. Λέει το βιβλίο και στο οπισθόφυλλο και βεβαίως και στον πρόλογο ο Σλαβόης Ζίζεκ αναφέρει. Θα το διαβάσατε, φανταζομαι κι εσείς. Πολλοί θα βρουν αποκρουστικά όσα θα διαβάσουν σε αυτές τις σελίδες. Θα χυθεί αίμα. Ίσως πρέπει να χύσουμε ιδεολογικό σε παρένθεση αίμα για να δώσουμε μια άλλη ευκαιρία στην αριστερά. Εγώ θα έλεγα εδώ ότι για την παρένθεση μπορεί και να βάζα μια επιφύλαξη για το αν έχει δίκιο ο Ζίζεκ. Παρ' όλα αυτά, ξεκινώντας λοιπόν να διαβάζω αυτό το βιβλίο, αυτή την πολύ ωραία μετάφραση που έχει κάνει ο Γιώργος Καράμπελας για τις εκδόσεις Angelus Novus, αναρωτήθηκα γιατί μια οραματική αφήγηση να συστήνεται με αυτή την παραδοχή, ας πούμε, της αποκρουστικότητάς της, και σκεφτόμουν κιόλας πώς του ήρθε του Ζίζεκ να προλογίσει το βιβλίο με αυτόν τον τρόπο, και θα έλεγα κιόλας ότι δεν πίστηκα, μου φάνηκε κάπως άστοχη η περιγραφή αυτή στη συνέχεια, γιατί μου φαίνεται ότι αποτυγχάνει να διακρίνει έναν πολύ πικρό αυτοσαρκασμό που έχει ο Jameson γράφοντας και παρουσιάζοντας κάθε μία από αυτές τις 14 θέσεις στις οποίες αναφέρεται. Και θα έλεγα ότι ίσως να τέριαζε καλύτερα να γράψει ότι ο Jameson με έναν πολύ λιτό και διαυγή τρόπο στην πραγματικότητα μας προσκαλεί να απαλλαγούμε από τη φαντασίωση αυτής της ουτοπίας. Δεν λέω φαντασιακό, γιατί δεν θέλω να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο. Και αναρωτιέμαι μήπως απλά αυτό που θέλει να πει είναι να αποτινάξουμε αυτή την χωρίς καμία ελιστική τελικά θεμελίωση μεγάλη αφήγηση για αυτή την άλλη κοινωνία. Αυτό είναι όντως προκλητικό. Θα σας πω στη συνέχεια, γιατί πιστεύω ότι όντως, όχι ότι δεν το έχει καταλάβει ο Ζίζεκ, απλά πιστεύω ότι δεν το περιγράφει και δεν το προωθεί με τρόπο που είναι αντίστοιχο με την οπτική και το ύφος του Jameson. Θα μπορούσα να επιχειρήσω να τεκμηριώσω γιατί η ουτοπία είναι και καταγωγικά μια έννοια δομικά φιλελεύθερη
και μάλιστα είναι μια έννοια που σε κάποιο βαθμό έχει βρει και την μετουσίωσή της ιστορικά στις αφηγήσεις για τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής στον φορτικό καπιταλισμό. Ωστόσο, νομίζω ότι είναι πιο χρήσιμο για την ανάγκη, ας πούμε, και της σημερινής κουβέντας να επιμείνω λίγο περισσότερο στο περιεχόμενο κάποιων από τις 14 θέσεις που παρουσιάζει, οι οποίες βέβαια είναι και εφαλτήριο στη συνέχεια για τη συνομιλία με τους άλλους στοχαστές και στοχάστριες που συμβάλλουν με πολύ ενδιαφέροντα κείμενα σε αυτό το βιβλίο, και κάποιες κιόλας έχουν και διαφοροποιούνται και αρκετά με το πρόβλημα έτσι όπως το θέτει ο Τζέιμσον. Η έννοια της διαδικής εξουσίας, αυτός είναι και ο υπότιτλος του βιβλίου, «Διαδική εξουσία και καθολικός στρατός», που περιγράφεται σε αυτό το δοκίμιο, σε στοιχεία με την αναπαράσταση της διαδικής εξουσίας που προτείνει ο Λένιν, αναφέρεται στα δίκτυα στα οποία στρέφονται οι κοινότητες για πρακτική βοήθεια και καθημερινή ηγεσία, έτσι το περιγράφει ο Τζέιμσον στο κείμενό του, χωρίς ωστόσο στην πράξη να αμφισβητούν τις προηγουμένως καθιερωμένες δομές εξουσίας ή αλλιώς με έναν άλλο τρόπο την τυπική επικράτεια. Επίσης, ο Τζέιμσον ξεκαθαρίζει ότι υπάρχουν κάποιες μορφές εναλλακτικής, ας πούμε, συλλογικής συγκρότησης, οι οποίες όμως σε καμία περίπτωση δεν ανταποκρίνονται στο παράδειγμα της διαδικής εξουσίας, κατά τη δική του οπτική, δηλαδή παραδείγματα θυλάκων, αυτόνομων κοινοτήτων ή κάποιες μερικές εξεγερσιακές στιγμές και άλλα παραδείγματα ίσως και του πρόσφατου παρελθόντος. Ο Τζέιμσον δεν θεωρεί ότι ανταποκρίνονται σε αυτό το παράδειγμα. Η έννοια της διαδικής εξουσίας την οποία επεξεργάζεται, η οποία, κατά τη γνώμη μου πάλι, και από τη σκοπιά που διάβασα εγώ το κείμενο, συνυπάρχει με ένα αίτημα κατάργησης της ουτοπίας, συμβαδίζει ταυτόχρονα και με έναν απελπισμένο ρεαλισμό, στον οποίο βασίζεται αυτή η παραδοχή μιας απόλυτης ήττας της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας. Ταυτόχρονα συμβαδίζει και με μια ερευνητική, αλλά ταυτόχρονα και πολιτικά εκτεβιστική διάθεση που βγάζει γενικά το κείμενο, επιστροφής στη λογοθετική πάλι, προφανώς εμένα αυτό θα ήταν η ίντριγκα μου σε αυτό το κείμενο, από την οποία απορρέει η κατά τον Τζέιμσον ιδεολογική και κυρίαρχα πολιτισμική επικράτηση του νεοφιλελευθερισμού, ιδιαίτερα τέλος πάντων μετά και την εμφάνιση του θατσερικού παραδείγματος. Οι φοιτητές πολιτικής επιστήμης πολλές φορές αυτή την περιοδολόγηση βάζουν το σημείο την πετρελαϊκή κρίση του 1973, αλλά εντάξει, ας πούμε ότι δεν χρειάζεται να είμαστε τόσο αυστηροί. Στέκομαι λοιπόν στην έννοια αυτή της λογοθετικής πάλης, η οποία μπορεί να είναι και κάπως παρερμηνευμένη, ίσως εξαιτίας και του τρόπου με τον οποίο αποδίδεται στα ελληνικά. Η έννοια λοιπόν αυτή, την οποία εισήγαγε ο Στιούαρτ Χολ, περιγράφει μια διαδικασία κατά την οποία, ιδιαίτερα ο θατσερισμός, αυτό είναι το παράδειγμα, πέτυχε να απονομιμοποιήσει πλήρως τη γλώσσα, τα σύμβολα και τα εργαλεία των αντιπάλων του, πρώτα και κυρίαρχα σε ένα επίπεδο αφαιρετικό, συμβολικό επίπεδο δηλαδή. Αναφέρεται βεβαίως αρκετά ο Τζέιμσον και στο παράδειγμα των εθνικοποιήσεων, που προφανώς μεταπολεμικά στην Αγγλία σηματοδότησε και την πιο εμβληματική έκφραση της ηγεμονίας των εργατικών, και στον τρόπο τέλος πάντων που το θατσερικό παράδειγμα εργαλειοποίησε και ουσιαστικά έκανε ένα πολύ επιδραστικό μετονομικό παιχνίδι με αυτή την έννοια της εθνικοποίησης. Αυτή η διαπίστωση βεβαίως σήμερα μας ακούγεται και κάπως αυτονόητη και κοινότοπη. Υπάρχει και μια πολύ πια ανεπτυγμένη κριτική σε σχέση με τις στρατηγικές του νεοφιλελευθερισμού για την ενσωμάτωση και την εργαλειοποίηση αξιών και ιδεών και θέσεων. Ωστόσο, κατά τη δική μου γνώμη, αυτή η κοινότοπη κριτική εύστοχα βρίσκει μια θέση σε αυτό το κείμενο του Τζέιμσον. Μου φαίνεται ότι είναι πολύ αναγκαία για το επιχείρημά του. Και την ίδια στιγμή αναδεικνύεται και τέλος πάντων και μέσα από την ιστορική ανάλυση και ερμηνεία της σχέσης διάφορων ελπιδοφόρων και δομικά συγκρουσιακών νέων κοινωνικών κινημάτων, στα οποία αναφέρεται κιόλας ο Τζέιμσον στο κίνημα, με τον καπιταλισμό. Η παραγνώριση λοιπόν αυτής, ας πούμε, της διάστασης, της λογοθετικής, ας πούμε, κυριαρχίας νίκης του καπιταλισμού,
Για παράδειγμα, μας έχει οδηγήσει σήμερα να επιδιώκουμε επίμονα να απαντήσουμε στο ερώτημα σε ποιο βαθμό ο φεμινισμός και τα αιτήματά του ενσωματώνονται από τον καπιταλισμό, αντί ίσως να ρωτάμε, μπορεί να ήταν αυτό πιο χρήσιμο, σε ποιο βαθμό ο φεμινισμός μπορεί να συμβάλλει στην ανατροπή αυτού του διεθνοποιημένου παραδείγματος οικονομικής λειτουργίας με τα χαρακτηριστικά που έχει σήμερα, το οποίο εν τέλει είναι και αντίθετο σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό με τις διεκδικήσεις και τις αξίες του φεμινισμού ως πολιτικού και φιλοσοφικού ρεύματος. Προσωπικά θα έλεγα κιόλας εδώ για να κάνουμε αυτή την παραδοχή ότι ως θηλυκότητα, ως γυναίκα έχω ευνοηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από τον τρόπο με τον οποίο ο φεμινισμός έχει ενσωματωθεί μερικώς από τον καπιταλισμό και το μεταπολεμικό κράτος και συγκεκριμένες οικονομικές λειτουργίες βεβαίως που ακόμη αυτό το κράτος ρυθμίζει. Ωστόσο υπάρχουν εκατομμύρια θηλυκότητες σε όλο τον κόσμο και γυναίκες που υφίστανται αυτή τη δυσμενή συνέργεια του καπιταλισμού με την πατριαρχία. Και βεβαίως ποτέ για αυτές δεν δημιουργήθηκαν περιθώρια συστημικής ενσωμάτωσης ή έστω και μερικής και επιλεκτικής ενσωμάτωσης και αναγνώρισης των αναγκών τους. Οπότε νομίζω ότι αυτό από μόνο του έχει τεράστια σημασία αν κάνουμε αυτή την παραδοχή. Νομίζω ότι τη διαβλέπει γενικώς αυτή τη μερικότητα στη δυνατότητα του καπιταλισμού να ενσωματώνει ανάγκες και αιτήματα. Την αναφέρει διαρκώς ο Τζέιμσον και σε σημεία κιόλας που μπορεί να μας μπερδεύει λίγο και με τον τρόπο που βάζει τα επιχειρήματα για να μας θυμίσει ότι ξέρει ακριβώς το υλικό πλαίσιο και τη βάση για την οποία συζητάμε. Επιστρέφοντας λοιπόν τώρα στην προβληματική του Τζέιμσον και σε αυτό το νήμα της συλλογιστικής που τον οδηγεί σε αυτή την όντως προκλητική πρόταση για αυτή την προκλητική ιδέα, ας πούμε, του καθολικού στρατού, που κατά τη γνώμη μου βέβαια είναι και μία έμμεση πρόσκληση για μία υπέρβαση αυτής της νεωτερικής ουτοπίας. Θα αναφερθώ σε κάποια σημεία που μου φαίνονται χρήσιμα και για τα σύγχρονα προβλήματα, για τα θέματα τέλος πάντων που μας απασχολούν στην αριστερά και στην πολιτική θεωρία. Προφανώς ο Τζέιμσον είναι ένας θεωρητικός που έχει ένα τρομερά πυκνό έργο, όχι πικρό, πυκνό, και μια εμβρήθεια, ας πούμε, στη σκέψη του, εντυπωσιακή γνώση του μαρξισμού, της φιλοσοφίας, της ιστορικής διάστασης των πολιτικών αυτών ρευμάτων, της ψυχανάλυσης. Αναφέρθηκε νωρίτερα και πολύ συστηματικά η Έλσα. Κάνει μια ιστορική επισκόπηση και άλλων θεωρητικών και φιλοσοφικών προσεγγίσεων της διαδικής εξουσίας, τα όρια των οποίων έχουν δοκιμαστεί και εξαντληθεί τόσο στο πεδίο της διάνοιας, όσο και σε λιγότερες περιπτώσεις και στο πεδίο της πολιτικής υλοποίησης. Αναφέρεται επίσης σε μορφές διαδικής εξουσίας που είναι, κατά τη γνώμη του, επιδραστικές ή έχουν υπάρξει επιδραστικές στις σύγχρονες ιστορικές συνθήκες, όπως για παράδειγμα είναι οι Μαύροι Πάνθυρες ή η Χαμάς. Αυτό είναι ένα spoiler, αλλά ήθελα να το κάνω. Αναφέρεται λοιπόν όμως, εκτός από αυτό, και στους πολιτικούς όρους που δημιουργούν τις προϋποθέσεις για τις εκφράσεις αυτών των μορφών διαδικής εξουσίας και βεβαίως τεκμηριώνει, ας πούμε, και πολιτικά και ιστορικά, γιατί αυτά τα παραδείγματα του φαίνονται ότι είναι έστω πιο κοντά σε αυτό το παράδειγμα. Συνεχίζει στο κείμενο αναζητώντας και μελετώντας πάλι και από την ιστορική σκοπιά θεσμούς του σύγχρονου κράτους που θα μπορούσαν να υλοποιήσουν αυτή την εκδοχή της διαδικής εξουσίας, αλλά κατά τη γνώμη του οι περισσότεροι θεσμοί και για τους λόγους που ανέφερε νωρίτερα η Έλσα, αυτής της παρίσφρησης του ιδιωτικού σε όλα, έχουν εξουθενωθεί θεσμικά και λειτουργικά. Αυτό είναι ένα ενδυμικό φαινόμενο, κατά τη γνώμη του, στον ύστερο καπιταλισμό και κάνοντας έτσι αναφορά σε κάποια παραδείγματα, στα ελευθερία επαγγέλματα, στις επιχειρήσεις, στη θρησκεία ακόμη και στη μαφία αναφέρεται σαν σύστημα, ας πούμε, το περιγράφει και το αναλύει, καταλήγει σε ένα ερώτημα ότι εν τέλει από αυτούς τους θεσμούς σίγουρα δεν μπορεί κανείς να υλοποιήσει αυτό το παράδειγμα. Και βεβαίως εξηγεί και παρακάτω πώς του γεννήθηκε η ιδέα για να μιλήσει για αυτή τη νέα μορφή, ας πούμε, αυτόν τον, όπως λέει, επανεθνικοποιημένο καθολικό στρατό,
και λέει συγκεκριμένα κιόλας ότι την έμπνευση του την έδωσε κάποια στιγμή σε μια έρευνα που έκανε και μελέτη, ιστορική ανάγνωση κτλ. Μπορώ να τον φανταστώ, ας πούμε, να ψάχνει στο ίντερνετ πλέον, θα είχε και πρόσβαση όταν έγραφε το βιβλίο αυτό, δεν είναι τόσο παλιά. Βρήκε μια γελιογραφία όπου έμπαινε, ας πούμε, σε μια τελευταία φάση του New Deal ένα αίτημα για κοινωνικοποιημένη ιατρική και κάπως έτσι συνέδεσε το επιχείρημα και τον προβληματισμό του ότι εφόσον η ιατρική δεν μπορεί ως θεσμός για διάφορους λόγους, κυρίως που σχετίζονται με την ιδιωτικοποίηση κυριαρχών μορφών της λειτουργίας της, δεν μπορεί να επιτελέσει αυτό το ρόλο, μήπως τελικά πρέπει να αναζητηθεί μια άλλη μορφή που είναι αυτό που περιγράφει ως καθολικός στρατός. Φυσικά εδώ να κάνω την επισήμανση ότι βεβαίως ο Τζέιμσον γράφει με επίμονη αναφορά στην αμερικανική εμπειρία, τον αμερικανικό χώρο ως κάτι που είναι και υλικό αλλά και συμβολικό ταυτόχρονα και επανέρχεται σε αυτό που είναι κατά τη δική του γνώμη όλη η συμπίκνωση του αρνητικού για την ιδέα της επανάστασης αλλά και για την υλοποίηση της συσχετισμού, που είναι το ομοσπονδιακός χαρακτήρας του αμερικάνικου κράτους. Αυτό είναι πολύ, ας πούμε, κεντρικό στο προβληματισμό του Τζέιμσον. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο σκέφτεται και προτείνει αυτή την ιδέα του επανεθνικοποιημένου, ας πούμε, διάχυτου πολιτικού σε εισαγωγικά ή όχι στρατού, που μπορεί να κατανέμεται σε θύλακες σε όλη τη χώρα και να υπερβαίνει κυρίαρχα τα πολιτιακά σύνορα και τους υπόλοιπους διαχωρισμούς. Και εδώ κάνει και μια σύντομη αναφορά, ας πούμε, σε κάποιες ειδικές ιστορικές στιγμές που στις ΗΠΑ, ενώ γενικά ίσχυαν φυλετικοί νόμοι φυλετικών διακρίσεων, για έκτακτους λόγους στις ένοπλες δυνάμεις είχαν αρθεί, παράλληλα, ας πούμε, δεν υπήρχαν φυλετικοί διαχωρισμοί. Γιατί παρότι τα επίπεδα ρύθμισης ήταν πολύ διαφορετικά σε κάθε πολιτεία των ΗΠΑ. Οπότε αυτό είναι κάπως μια αφορμή για να ασχοληθεί με αυτή την έννοια και με αυτή την ιδέα του καθολικού στρατού. Αναφέρθηκε και νωρίτερα από την Έλσα, οπότε εγώ το βάζω συνοπτικά. Καταλήγει λοιπόν σε μια περιγραφή, ας πούμε, μιας νέας εκδοχής οργανωμένου κοινωνικού συστήματος, που είναι αυτή η έννοια, αυτή η μορφή, τέλος πάντων, του καθολικού στρατού, προσπαθώντας κυρίως να σταματήσει αυτό που θεωρεί, ας πούμε, ότι κυρίως κάνει η πολιτική θεωρία, ιδιαίτερα η πιο σύγχρονη, ας πούμε, να υπερασπίζεται κυρίως την ανάγκη για την οικοδόμηση αυτού του εναλλακτικού, ας πούμε, κοινωνικού συστήματος, αντί να το περιγράφει πιο συγκεκριμένα. Οπότε αυτή είναι, ας πούμε, μία πρόθεσή του. Βεβαίως αυτή η ουτοπία του καθολικού στρατού βασίζεται και στην προϋπόθεση του μαρασμού, όχι μόνο του κράτους και της πολιτικής. Θα σημειώσω και αυτό και θα σταματήσω να αναφέρομαι στα σημεία του κειμένου, γιατί εντάξει, βλέπω και τον Τάσο, τα spoiler είναι πολλά. Αστείευομαι, Τάσο, κάνω πλάκα. Λοιπόν, ότι εκτός λοιπόν από την προϋπόθεση του μαρασμού του κράτους, βρίσκει κρίσιμη και την προϋπόθεση, ας πούμε, της κατάργησης με έναν τρόπο και της πολιτικής. Εδώ να πω ότι ο Τζέιμσον επιμένει πάρα πολύ και σε άλλα κείμενά του σε αυτή τη διαδικασία κρίσης και σχεδόν, ας πούμε, απορρόφησης της πολιτικής από τους δύο άλλους πόλους, την οικονομία και αυτό που είναι πολιτισμός και ιδεολογία. Και εκεί διακρίνει, ας πούμε, και μια νέα συστημική σχέση. Οπότε σε αυτό το πεδίο, στο πεδίο, ας πούμε, που ακριβώς η πολιτική με την νεωτερική της αυτή στενή σύλληψη δεν υπάρχει, σε αυτό το πεδίο περιγράφει αυτό το νέο παράδειγμα. Και βεβαίως, εντάξει, έχει αυτή την πολύ έντονη ένταση το κείμενο που μεταφέρει, ενώ εσωτερική ένταση και του συγγραφέα, καθώς σε κάθε επόμενη στιγμή μπαίνει και με μεγαλύτερη, ας πούμε, έμφαση αυτή η παραδοχή ότι στη συγκυρία την οποία, ας πούμε, ζούμε και συζητάμε, μια εκδοχή, προηγούμενη, ας πούμε, εκδοχή και σύλληψη της έννοιας της ουτοπίας πιο πολύ θα έμοιαζε με μια εκδοχή, ας πούμε, συλλογικής ένδυας,
και ταλαιπωρίας, παρά με μια εκδοχή συλλογικής καλοπέρασης και βελτίωσης, ας πούμε, συνολικά των συνθηκών της ζωής της κοινότητας. Και αυτό φυσικά συνδέεται και με αυτή την επιμονή του στην αναφορά στις κρίσεις, ισοπαίδωσης, συντριβής, ας πούμε, των δυνατοτήτων και της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας. Προχωράω λίγο γιατί νομίζω ότι έχω ήδη πάρει πολύ χρόνο. Ο στρατός, λοιπόν, ο καθολικός αυτός στρατός, αποτελεί για τον Τζέιμσον κυρίαρχα μία συμβολική φόρμα, που ως μια νέα, ας πούμε, έτσι, αφαιρετική μορφή απορρίπτει όλες αυτές τις συμπυκνωτικές ενσωματώσεις της νεωτερικότητας ή αλλιώς του πολλαπλού συμπεριληπτικού σε εισαγωγικά ύστερου καπιταλισμού, όπως τον περιγράφει στην αρχή του κειμένου του. Το δοκίμιο αυτό, αν και έχει αυτή τη βαθιά απογοήτευση, έχει και βέβαια, όπως τα κείμενα του Τζέιμσον το κάνουν αυτό, είναι και μια αφορμή για αναζήτηση και ένα κίνητρο για αναζήτηση, άρα είναι και κάπως πιο εμπνευστικό. Είναι ένα κίνητρο για μια πιο, ίσως και λογοθετική αναζήτηση σε πρώτη φάση και διάθεση για υπέρβαση αυτών των ορίων που θέτει ο ύστερος καπιταλισμός. Και διαβάζοντας αυτό το κείμενο, κάνω και αυτή τη σημείωση, σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα αυτή την διαρκή υπόθεση της θεραπείας, της ανίκης της βλάβης, τη χρησιμοποιούν αυτή τη φράση και στη μετάφραση και μου άρεσε πολύ, που προκαλεί ο καπιταλισμός στο φυσικό περιβάλλον, όπου βέβαια, ενώ είναι πολύ λογικό να πρέπει να συνεχίσουμε να την υπερασπιζόμαστε, δηλαδή να υπερασπιζόμαστε και τη θεραπεία και τις μερικές θεραπείες και τα μερικά, τέλος πάντων, τις μερικές λύσεις, και την ρύθμιση σε αυτή τη συγκυρία, ας πούμε, της κλιματικής κρίσης ή και κατάρρευσης. Ταυτόχρονα είναι μάλλον και μια υπόθεση που πρέπει με κάποιο τρόπο να την υπερβούμε, αν θέλουμε να πάμε και λίγο πιο πέρα. Και εδώ θα κλείσω επιστρέφοντας σε αυτή την κριτική που έκανα στην αρχή στον Ζίζεκ. Αστειεύομαι κιόλας, έτσι υπάρχει και μια διάσταση χιούμορ. Απλά σε αυτή τη μικρή διαφωνία που έχω με τον τρόπο που συστήνει το δοκίμιο. Κατά τη γνώμη μου, ο Τζέιμσον είναι προκλητικός, αλλά όχι με αυτό τον κυρίαρχο, δομικά, αντιδραστικό και νεορομαντικό τρόπο, με τον οποίο είναι, για παράδειγμα, εκφραστές του ρεύματος ενάντια στην πολιτική ορθότητα. Αντίθετα, ο Τζέιμσον επιδιώκει να προκαλέσει μια επανεκκίνηση του οργανωμένου συλλογικού στοχασμού των κινημάτων, αλλά και των κομμάτων της αριστεράς, αναφορικά με το ζήτημα της πολιτικής στρατηγικής. Και με αφορμή αυτό είναι και το τελευταίο που θα πω και θα σταματήσω, όπως αναφέρεται και στον τόμο, αλλά και σε άλλα κείμενα που φιλοξενούνται σε αυτό τον τόμο, υπάρχει μια ανάγκη, αυτή η οραματική στρατηγική, η στρατηγική της αριστεράς και των κινημάτων, με κάποιο τρόπο να απαλλαγεί και από αυτή την επικράτεια της έννοιας της κρίσης και της κρισιακότητας. Το κείμενο όντως γράφτηκε την περίοδο του Occupy, πόσο μάλλον τώρα που έχουν περάσει και περίπου 15 χρόνια από τότε, ακόμα πιο έντονα ισχύει αυτό, που βέβαια ακόμη και άθελά μας συμβάλαμε σε αυτή την φυσικοποίηση της έννοιας της κρίσης και ας πούμε και της κρισιακότητας, και τώρα μάλλον αδυνατούμε να σκεφτούμε τα θέματα, τα προβλήματα μέσα από ένα πολύ διαφορετικό πρίσμα. Οπότε θα έλεγα κλείνοντας ότι αυτή η υπέρβαση του καπιταλισμού, έτσι πάρα πολύ ωραία, όπως λέει ο Τζέιμσον, ότι πρέπει να τη φανταστούμε, πρέπει να προσπαθήσουμε να τη φανταστούμε, προϋποθέτει και αυτή την υπέρβαση αυτού του πλέον περιοριστικού τρόπου σκέψης, που τελικά καταλήγει να ασχολείται πιο πολύ με τις ανάγκες της θεραπείας της κρίσης του καπιταλισμού παρά με τις διαδικασίες της πολιτικής του ανατροπής. Και με αυτά θα κλείσω. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ κάποιες σκέψεις θα πω έτσι κάπως freestyle, χωρίς να έχω κείμενο. Καταρχάς, θα ήθελα πρώτα να πω ένα μπράβο στις εκδόσεις Άντζελους Νόβους και στον μεταφραστή. Αφενός στις εκδόσεις, γιατί μπήκε σε μια διαδικασία να μεταφράσει ένα κείμενο το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, όποιος έχει μπει στον κόπο να διαβάσει το έργο του Τζέιμσον συνολικά θα καταλάβει περί τίνος μιλάμε.
καθότι έχει μια δικιά του λογική, έτσι. Και αφετέρου στον εκδότη ένα μπράβο για το γεγονός του ότι τέτοια κείμενα, όποιος αναλαμβάνει αυτή την πρωτοβουλία να το κάνει, είναι χρήσιμα για εμάς. Και είναι χρήσιμα και για το κοινό, το οποίο εκπαιδεύεται όντως σε μια λογική που, ας πούμε, δεν είναι εξοικειωμένο. Δηλαδή, είναι ένα παράτολμο εγχείρημα και γι' αυτό κιόλας θα πρέπει να έτσι επικροτηθεί. Ωστόσο, είναι σίγουρα αναγκαίο, γιατί το έργο του Τζέιμσον κρίνω ότι στο ελληνικό συγκείμενο, ερχόμενο από το αγγλοσαξονικό παράδειγμα, πιο συγκεκριμένα από το αμερικάνικο παράδειγμα, είναι αρκετά υποτιμημένο. Και είναι αρκετά υποτιμημένο, νομίζω, για ένα λόγο που θα προσπαθήσω να πω και παρακάτω, είναι γιατί ακριβώς ασχολείται με ένα αντικείμενο, αυτό που έχει αποδοθεί σε γενικές γραμμές ως πολιτισμικές σπουδές, ως cultural studies, και είναι στο ελληνικό συγκείμενο δεν υπάρχει ένα συγκροτημένο τέτοιο αντικείμενο το οποίο θα μπορούσαν αυτές οι επεξεργασίες να οικειοποιηθούν. Άρα έχει περισσότερο προσληφθεί στην Ελλάδα γύρω από ζητήματα θεωρίας, ως θεωρητικός, ας πούμε, φιλόσοφος μαρξιστής. Άρα, σε σχέση με το βιβλίο, αυτό. Τα επιχείρηματα τώρα, νομίζω πάνω κάτω παρουσιάστηκαν. Ο Τζέιμσον σε αυτό το βιβλίο, αυτό το οποίο κάνει, είναι νομίζω μια προβοκάτσια, έτσι, είναι μια προβοκατόρικη, ένα προβοκατόρικο εγχείρημα να πάρει έναν θεσμό ο οποίος είναι κάπως μισητός, ιδιαίτερα δε όταν ας πούμε αυτός ο στρατός προέρχεται από το αμερικάνικο συγκείμενο, γιατί μιλάει, αυτό έτσι νομίζω να διευκρινιστεί, δεν μιλάει για έναν γενικό στρατό, γενικά και αφηρημένα η εθνική στρατή κτλ. Μιλάει για τον αμερικάνικο στρατό, έτσι, που είναι ακριβώς μια πολεμική μηχανή που, ας πούμε, έχει προκαλέσει τις πιο μεγάλες ανθρωπιστικές κρίσεις, πολλές από τις ανθρωπιστικές κρίσεις τα τελευταία 25-30 χρόνια. Άρα πηγαίνει, ας πούμε, κατά μία έννοια που θα λέγαμε, στο στόμα του λύκου και λέει, ας πούμε, ότι αυτός ο θεσμός, ο οποίος φαινομενικά επιτελεί λειτουργίες συστημικές του ιμπεριαλισμού, μπορεί δυνητικά να αποτελέσει ένα όχημα να φανταστούμε μια άλλη κοινωνία. Έτσι, okay. Το ενδιαφέρον είναι ότι για να καταλήξει αυτό το συμπέρασμα, δηλαδή προκειμένου να καταλήξει με τον τρόπο που περιγράψαν οι προηγούμενες ομιλήτριες, στο συγκεκριμένο θεσμό, το θεσμό του στρατού, πηγαίνει σε κάποιους άλλους θεσμούς και τους εξετάζει ως άλλους, ας πούμε, διάδοχους της διαδικής εξουσίας, όπως, ας πούμε, ενδιαφέρον, αυτό δεν θα μπορούσα να το σκεφτώ ποτέ, είναι τα ταχυδρομεία. Το ταχυδρομείο ως ένας θεσμός διαδικής εξουσίας. Επίσης πηγαίνει και εκεί πέρα ούτε και αυτό το εξετάζει ως κατάλληλο, το ιατρικό σύστημα. Επίσης ένα πράγμα, καθότι λέει, ας πούμε, ότι οι ιατροί εκεί πέρα είναι απορροφημένοι πάρα πολύ με το επαγγελματικό, είναι αρκετά ατομικιστές και δεν μπορούν ακριβώς να καταπιαστούν με ζητήματα ευρύτερα. Και ο λόγος που πηγαίνει, ας πούμε, ένας από τους λόγους που καταλήγει στο θεσμό του στρατού, είναι επειδή εκεί πέρα βλέπει, ας πούμε, ότι υπάρχουν κάποια ζητήματα, τα οποία, όπως αναφέρατε και πριν, έχουν πλήρως απορροφηθεί από τον ύστερο καπιταλισμό, δηλαδή το ζήτημα της καθολικής υγείας, εκπαίδευση. Και λέει ότι, ας πούμε, επειδή ακριβώς υπάρχουν πραγματικά εκεί πέρα αυτές τα στοιχεία τα οποία έχουν χαθεί στη σημερινή, ας πούμε, κοινωνία την οποία ζούμε, μπορούμε να πάμε εκεί πέρα να δούμε μια, ας πούμε, μέλουσα κοινωνία. Αυτό νομίζω ότι δύσκολα θα μπορούσαμε να το είχαμε σκεφτεί άμα δεν μας το έχει πει ο Τζέιμσον, και γι' αυτό κιόλας νομίζω καθόμαστε και το διαβάζουμε ένα τόσο προβοκατόρικο εγχείρημα. Και εκεί πέρα, άρα, ο Τζέιμσον επιχειρεί να
περιγράψει, να δώσει σε αδρές γραμμές τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται έναν μετακαπιταλιστικό κόσμο. Δηλαδή, ποια θα είναι αυτά τα στοιχεία εκείνα. Δηλαδή, είναι μια άσκηση επί χάρτου στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται τι θα είναι αυτό το καινούριο που μπορεί να προκύψει από μια, ας πούμε, μεταμόρφωση. Δηλαδή, είναι διαλεκτική, ας πούμε, άρνηση ενός υπάρχοντος πράγματος σε κάτι άλλο, το οποίο είναι ο θεσμός. Ο θεσμός αυτού του στρατού. Επίσης, ένα άλλο πράγμα στο οποίο όποιος έχει πάει τουλάχιστον στον ελληνικό στρατό, γιατί δεν μπορώ να μιλήσω για άλλους στρατούς, έχει τύχει να πάω, είναι το ζήτημα αυτό το οποίο περιγράφει η εξισωτική του λογική. Έτσι, δηλαδή ότι ο θεσμός του στρατού είναι ένας θεσμός όπου όλοι οι άνθρωποι εκεί πέρα με κάποιο τρόπο έχουν τις ίδιες υποχρεώσεις και ως εκ τούτου είτε δικαιώματα κτλ. Βέβαια βάζει εδώ πέρα και λίγο το Τρότσκι και διάφορους άλλους για να περιγράψει τι ακριβώς αντιλαμβάνεται. Ωστόσο, νομίζω, όπως είπε και η Έλσα, δεν νομίζω ότι η βασική του στόχευση είναι να μας μιλήσει σαν σοβαρά για το στρατό. Δηλαδή, νομίζω ότι ο στρατός απλά ήταν ένα πρόσχημα για να αγοράσει κάποιος το βιβλίο και να δει, ας πούμε, ότι έχει εκεί πέρα να εκθέσει μια σειρά σκέψεις, στοχασμούς σε σχέση με το πόσο αντιλαμβάνεται μια άλλη πραγματικότητα που θα ήταν μια άρνηση της σημερινής. Άρα, όντως, θεωρώ ότι ο στρατός είναι ένα πρόσχημα, είναι μια αφορμή για να κάτσει να ψάξει κάποιες άλλες όψεις οι οποίες, ας πούμε, μπορούν να μας προσφέρουν μια άλλη οπτική των πραγμάτων. Το ενδιαφέρον, ωστόσο, επίσης, σε σχέση με αυτό το βιβλίο, το οποίο δεν αναφέρθηκε, είναι ότι ο Τζέιμσον μιλάει για έναν θεσμό ο οποίος είναι ένα κείμενο το οποίο είναι πολιτικό. Ωστόσο, είναι το πρώτο κείμενο, νομίζω, εγώ δεν έχω διαβάσει άλλα, όπου ο Τζέιμσον αναμετράται με κάτι το οποίο να ξεφεύγει από αυτό το πράγμα το οποίο λέγεται πολιτισμική ανάλυση. Έχει γράψει δεκάδες βιβλία, έχει γράψει βιβλία για τον ύστερο-καπιταλισμό, έχει κάνει λογοτεχνική κριτική, έχει περιγράψει ταινίες, έχει περιγράψει σειρές, έχει μιλήσει για τη φιλοσοφία, αλλά είναι το πρώτο βιβλίο το οποίο μιλάει για κάτι το οποίο είναι αυστηρά πολιτικό. Και σε αυτό έχει ενδιαφέρον ότι νομίζω ότι αποτελεί και μία έμεση, ας πούμε, απάντηση ή μία έμεση πρόκληση στο Πέρι Άντερσον, ο οποίος το βιβλίο του που είχε βγάλει το 98 ή το 99, νομίζω, που λέγεται The Origins of Postmodernity, το προτείνω στον οποιοδήποτε να το διαβάσει. Είναι μια πολύ καλή παρουσίαση του έργου του Φρέντρικ Τζέιμσον, κυρίως, ωστόσο, με έμφαση τον ύστερο καπιταλισμό. Εκεί πέρα καταλήγει το βιβλίο να πει ότι ο Τζέιμσον είναι καταπληκτικός, φοβερός, έχει περιγράψει με ένα μοναδικό τρόπο το τι συμβαίνει σήμερα, ας πούμε, αλλά αυτό το οποίο δεν κάνει είναι ότι ενώ ασχολείται, ας πούμε, με το κομμάτι το πολιτισμικό, δεν το γιώνει σε ένα συγκείμενο σχετίζοντάς το με το πολιτικό και το πώς, ας πούμε, αυτό το πρόγραμμα μπορεί να αποκτήσει χειραφετητικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή να φάρει το πολιτισμό στο πολιτικό και να το συνδέσει με ένα ευρύτερο αίτημα χειραφέτησης. Δηλαδή να κάνει αυτό το οποίο κάνει ο Γκράμψι και έχει κάνει ιστορικά ο Γκράμψι. Άρα του λέει, ας πούμε, για ποιο λόγο δεν είσαι ένας Γκράμψι του ύστερου καπιταλισμού. Και νομίζω ότι σε αυτό το βιβλίο, παρότι ίσως να ακούγεται και αυτό κάπως προβοκατόρικο ως αίτημα, ως περιγραφή, ας πούμε, είναι ότι υπάρχει μία πρώτη απόπειρα, ο Φρέντρικ Τζέιμσον, να δει, ας πούμε, πολιτικές όψεις και να μας μιλήσει πολιτικά για πρώτη φορά. Δηλαδή, νομίζω ότι, ξαναλέω, δεν έχω δει κάτι άλλο. Άρα αυτό έχει ενδιαφέρον, διότι έχει, όπως σε πολλά άλλα πράγματα με τα οποία έχει ασχοληθεί, μια λοξή ματιά. Έχει μια λοξή ματιά, δηλαδή, σε σχέση με τον τρόπο τον οποίο βλέπει τα πράγματα. Και γι' αυτό κιόλας το προτείνω σε όσους, ας πούμε, θέλουν να ασχοληθούν με τους ενδιαφέρει πολιτική θεωρία να διαβάσουν αυτό το βιβλίο. Αυτό το οποίο όμως νομίζω ότι δεν λέει
ή μάλλον το λέει εμέσως, αναφέρθηκαν και οι προηγούμενοι ομιλητές σε αυτό, έχει να κάνει με την ιστορικότητα του συγκεκριμένου βιβλίου και το πότε βγαίνει. Το βιβλίο αυτό βγαίνει το 2016, στο εκδόσεις Βέρσο, και νομίζω ότι είναι στον απόϊχο μιας παγκόσμιας ηττάς, μάλλον ηττών, αυτού του πράγματος που μπορούμε να περιγράψουμε ως διαχειριστικός σοσιαλισμός ή διαχειριστική αριστερά. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο το οποίο βγαίνει το 2016 και έχει μεσολαβήσει όντως το Occupy Wall Street, που το έβλεπε, το προσέγγιζε με μια σχετική αφέλεια, θα πω εγώ, σε μια πρώτη φάση, αλλά έχει μεσολαβήσει η περίπτωση του Ποντέμος, έχει μεσολαβήσει κυρίαρχα εδώ πέρα η περίπτωση του ΣΥΡΙΖΑ, έχει μεσολαβήσει η περίπτωση του Κόρμπιν, του Μπέρνι Σάντερς και των υπολείπων. Άρα νομίζω ότι αυτό το βιβλίο ίσως να μπορεί να αναγνωστεί και ως ένα βιβλίο απάντηση και σχολιασμός στην ήττα της αριστεράς. Ωστόσο, η κριτική που θα το έκανα, που νομίζω πιθανώς να συμφωνούν και οι υπόλοιπες, οι δύο άλλες ομιλήτριες, είναι ότι αυτό το βιβλίο, ωστόσο, είναι ένα κάπως αμερικανοκεντρικό βιβλίο, δηλαδή έρχεται από την Αμερική, άρα η αντίληψή του με τον τρόπο με τον οποίο βλέπει τα πράγματα είναι από την Αμερική. Άρα, ας πούμε, φαντάζομαι ότι αν κάποιος έβαζε στην εξίσωση το τι συμβαίνει στη Λατινική Αμερική παρακάτω, μάλλον θα είχε μια κάπως άλλη εικόνα των πραγμάτων. Και επίσης νομίζω ότι έχει μια αρκετά συνολική αντίληψη περί ήττας, καθότι έχει ενσωματώσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα, το έργο των Νέγκρι και Χάρντ. Δηλαδή, εγώ βλέπω σε αυτό εδώ πέρα το βιβλίο πάρα πολύ μέσα μία ανάγνωση, ας πούμε, του καπιταλισμού, ο οποίος είναι περίπου ο καπιταλισμός ο οποίος περιγράφεται στην Αυτοκρατορία του Νέγκρι. Δηλαδή, είναι ένα πράγμα το οποίο έχει απορροφήσει τα πάντα. Σε αυτό που είπε η Αλίκη, και νομίζω ότι μάλλον δεν είναι ακριβώς έτσι, αφενός γιατί ποτέ δεν υπάρχει κάτι το οποίο να είναι ολοκληρωτικά αφομοιωμένο από το σύστημα, όπως τα κινήματα τα οποία ανέφερε στο φεμινιστικό κίνημα. Και επίσης γιατί νομίζω ότι βασίζεται σε μια δεδομένη υπόθεση εργασίας, ότι έχει δοκιμαστεί κάτι ριζοσπαστικά διαφορετικό και αυτό απέτυχε. Νομίζω ότι μάλλον αυτό δεν έχει συμβεί. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτό το βιβλίο, αν προσπαθούσε να γιώσει περισσότερο ιστορικά το συγκείμενο στο οποίο βρισκόμαστε, μάλλον θα είχε μια άλλη τύπου αντίληψη για τα πράγματα. Τώρα, τι άλλο να πω. Εμένα μου έχει φανεί ενδιαφέρον, επίσης ως εγχείρημα, το οποίο νομίζω δεν είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται στην αριστερά, το εγχείρημα του ότι προσπαθεί με κάποιο τρόπο να λάβει υπόψη του, ας πούμε, αυτό στη σχέση άτομου και κοινωνίας και το ίδιο το υποκείμενο. Η αριστερά, ας πούμε, δεν είναι κατεξοχήν και στην Ελλάδα αλλά και αλλού ας πούμε, μια περίπτωση που έχει με κάποιο τρόπο ενσωματώσει στην αναλύση της μια ψυχαναλυτική διάσταση του υποκειμένου. Νομίζω ότι είναι αρκετά βοηθητική και αρκετά, ας πούμε, σημαντική να καταφέρουμε να δούμε κάποιες, ας πούμε, ψυχαναλυτικές διαστάσεις του τρόπου με τον οποίο θα μπορέσουμε να φανταστούμε μια κοινωνία στο μετά. Δεν ξέρω κι εγώ άμα συμφωνώ σε σχέση με αυτή την συγκεκριμένα λακανική ανάλυση την οποία προτείνει ότι τέλος πάντων αυτά τα πράγματα είναι αμετάλλακτα και δεν θα αλλάξουν και ως εκ τούτου. Το ερώτημα είναι άρα επομένως αν αλλάξει ολόκληρη, ας πούμε, συνολικά η δομή του συστήματος, είναι δυνατόν να μην αλλάξει και κατ' επέκταση υποκειμενικότητα. Είναι ένα ερώτημα το οποίο δεν νομίζω ότι θα μπορέσουμε να απαντήσουμε στην παρούσα φάση. Και τι άλλο ήθελα να πω. Ναι. Νομίζω ότι θα σταματήσω εδώ πέρα και διάφορα άλλα πράγματα θα τα πω στην συνέχεια, αν μου προκύψουν κάποιοι προβληματισμοί.
Όχι, εντάξει, θα σταματήσω. Ποιος θέλει να πει, να σχολιάσει κάτι για το βιβλίο, κάτι για τις παρεμβάσεις, να πει κάποια φοβερή ιδέα. Αν και θα πρότεινα κατευθείαν να διαβάσει το βιβλίο, αλλά κάποιο σχόλιο, κάτι που θέλετε να πείτε. Ίσως οι ομιλήτριες έχουν κρατήσει κάποια σημεία. Έχουμε κάνει καταρχήν κάποιος από κάτω θέλει να κάνει μια ερώτηση για να μην συζητάμε μόνο μεταξύ μας. Ναι, αλλά είναι free το παιδί. Πείτε ό,τι θέλετε και ρωτάμε μετά. Εντάξει. Δεν ξέρω, να δώσω μια διευκρίνηση που τη δίνει ο ίδιος μέσα στο κείμενο, νομίζω, που εξηγεί λίγο και το αμερικάνικη ουτοπία και το θέμα με το στρατό, ότι στις ΗΠΑ ο στρατός είναι το μόνο σώμα που έχει δικαίωμα σε δωρεάν περίθαλψη και δωρεάν εκπαίδευση. Τουλάχιστον σε επίπεδο προσχολικής και τριτοβάθμιας. Οπότε, εκεί κάτι με το αμερικάνικη, ας πούμε, εξηγείται. Νομίζω πως ναι. Χωρίς να είμαι βέβαιη γι' αυτό, νομίζω πως ναι. Και σε σύνταξη, δηλαδή, είναι από την άποψη των κοινωνικών δικαιωμάτων, ας πούμε, το πιο διασφαλισμένο σώμα. Εντάξει, στην Ευρώπη δεν είναι ακόμα η ίδια η κατάσταση. Τίνουμε προς ένα περιορισμό, ας πούμε, των κοινωνικών δικαιωμάτων, αλλά είναι ακόμα υπαρκτά, ακόμα και σε μια υπολοιματική μορφή. Σε ένα θέμα που έβαλε η Αλίκη, που δεν θυμάμαι τώρα πώς το έθεσες, αλλά πράγματι ανταποκρίνεται και σε ένα δικό μου προβληματισμό, αν δηλαδή το υπερβολικό μοντέλο του καθολικού στρατού, αυτό που νομίζω ότι είναι μια μετωνυμία, δεν έχει τελικά το στοιχείο, ας πούμε, μιας εκούσιας υποταγής, έτσι, ένα είδος συμβολικού ευνοχισμού, θα λέγαμε στα λακανικά, μια υποταγή στο συμβολικό, προκειμένου να ανοίξει πάλι ο δρόμος της φαντασίας και, συνεπώς, της ελευθερίας. Δηλαδή, ότι πρέπει να λυθεί το πρόβλημα στη βάση. Πρέπει να φανταστούμε κάτι που να μπορεί να λύνει το άμεσο και επίσης χωρίς περιορισμό στον ελεύθερο χρόνο του καθενός, γιατί έτσι κι αλλιώς οι σύγχρονες υποκειμενικότητες μέσα από αυτήν την επιφανειακότητα είναι τόσο πολύ βουτυγμένες στο να νομίζουν ότι απολαμβάνουν μέσα σε έναν ειδονισμό που διωγγώνει και τελικά το φθόνο για την απόλαυση του άλλου. Έτσι. Οπότε αυτό που λέει είναι ας λύσουμε το ζήτημα, ας πούμε, της βάσης, να δούμε τι μπορεί να προκύψει σε ένα άλλο επίπεδο, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Αφήστε τον καθένα να προσεύχεται, να κάνει ό,τι θέλει, γιατί δεν μπορεί να βρεθεί αλλιώς μια κοινή συνισταμένη. Είναι μια, πώς το λέμε έτσι, υποψία που είχα. Στο ζήτημα που έβαλες, Γιώργο, έχει μια λοξή ματιά ο Τζέιμσον απέναντι στα πράγματα. Το λέει και ο ίδιος, είναι μια έκεντρη ματιά. Και ο ίδιος, ας πούμε, αντιστέκεται στεναρά στο να εφαρμοστούν τα ψυχαναλυτικά μοντέλα με έναν απόλυτο τρόπο και στο πολιτικό ασυνείδητο, δηλαδή μας θυμίζει συνέχεια τον Durkheim και εδώ πέρα. Να προσέχουμε, δεν μπορούμε να εξηγήσουμε το κοινωνικό μέσα από ψυχολογικά φαινόμενα. Φτιάχνει διαμεσολαβήσεις, τις φτιάχνει πάρα πολύ προσεκτικά, δηλαδή κάθε λέξη πραγματικά μετράει. Είναι μια έκεντρη ματιά στα πράγματα και νομίζω ότι είναι και όλο το διακύβευμα αυτού του κειμένου, μια ματιά έγκεντρη και ταυτόχρονα θα έλεγα και μια αλληγορία, ας πούμε. Νομίζω ότι συζητάει πάρα πολλά πράγματα
Και σε αυτό το ζήτημα με το φθόνο, ας πούμε, και ότι δεν χρειάζεται να προσδοκούμε αν σε μια καλύτερη κοινωνία οι άνθρωποι θα γίνουν και καλύτεροι, έχει συγκεκριμένες αναφορές. Μιλάει για μια συγκεκριμένη πολιτισμική κριτική που κάνει κριτική στο σημερινό ναρκισσισμό ως αποτέλεσμα των διαδικασίας της εμπορευματοποίησης, ας πούμε, και της αλλοτρίωσης της καπιταλιστικής. Για να πει ότι είναι άλλη κατάσταση σήμερα, δεν χρειάζεται να περάσουμε από εκεί. Όπως κάνει, ας πούμε, και κριτική και στον αντιουμανισμό, ας πούμε, τον αντιιστορικισμό του Αλτουσέρα, για το πώς σήμερα τέτοιες, ας πούμε, θεωρητικές θέσεις στον ιστοροκαπιταλισμό μπορεί να χρησιμοποιούνται. Είναι ένα κείμενο που γράφεται σε πολλά επίπεδα, όπως όλα τα κείμενα του Τζέιμσον, έτσι. Δεν υπάρχει εξάντληση του περιεχομένου σε μια πρώτη ανάγνωση. Μια πρώτη ανάγνωση, αν θέλουμε δηλαδή να το κατανοήσουμε, είναι μόνο η αφορμή να δούμε, ας πούμε, τα στοιχεία στα οποία μετά θα κάτσουμε να ψάξουμε, να σκάψουμε, ας πούμε, σε κάθε παράγραφο τι αναφορές κινητοποιεί, με ποιον συνομιλεί και τι ακριβώς λέει. Νομίζω ότι θα το έχετε διαπιστώσει και αυτό. Είναι πραγματικά μια πολυεπίπεδη γραφή και σκέψη και εκεί έγκυται και η δυσκολία και στις μεταφράσεις και στην πρόσληψη από το κοινό, που πάντα βέβαια απαντάει και σε κάποια ζητήματα της συγκυρίας. Σταματάω εδώ και αφήνω. Και όντως και ο Καρουσμάκη, τα πεσμένα φύλλα μου θύμισαν πάρα πολύ τις τζέιμσονικές αναλύσεις, ιδιαίτερα ένα σχεδόν σοβιετικό, ας πούμε, ύστερο-σοβιετικό σκηνικό, όπου στείνεται, ναι, είναι ένα ύστερο-σοβιετικό σκηνικό, στο οποίο, ας πούμε, στείνεται ο ύστερος καπιταλισμός. Δηλαδή, εκεί θα μπορούσαμε να πούμε πολλά, όπως και για τη ζώνη ενδιαφέροντος ενδεχομένως. Να κάνω εγώ μια ερώτηση και στις δύο σου. Εμένα απλά, εμένα προβληματισμός μου σε σχέση με αυτό με αυτή την περιγραφή είναι ότι, ας πούμε, ενώ είναι ο ίδιος ένας διαλεκτικός, ας πούμε, αναλυτής, δεν είναι κοινά από το ιστορικά συγκεκριμένο το υπάρχον. Δηλαδή, εμένα δηλαδή, ο στρατός, ας πούμε, δεν είναι ένα σημείο κίνησης που μπορεί σοβαρά να γίνει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, μου κάνει εντύπωση πώς δεν ξεκινάει από μία ανάλυση αυτού του ιστορικά συγκεκριμένου για να πάει σε μία άρνησή του, ας πούμε, η οποία να είναι και πάει, ας πούμε, σε ένα πράγμα το οποίο είναι ένα απόλυτα ουτοπικό ζήτημα. Δηλαδή, εγώ εκεί πέρα αυτό είναι ένας προβληματισμός μου και ένας προβληματισμός που σχετίζεται με αυτό είναι όταν μιλάει για το ζήτημα της πολιτικής θεωρίας. Δεν καταλαβαίνω και δεν είμαι σίγουρος αν εννοεί ότι η πολιτική θεωρία ως τέτοια δεν έχει κανένα πλέον νόημα ή ότι κάτι τέτοιο θα πρέπει να γίνει έτσι να φανταστούμε το άλλο. Δηλαδή, άρα το ερώτημα είναι αν η πολιτική θεωρία δεν έχει κάποιο νόημα στο σήμερα, πώς θα μπορούμε να σκεφτούμε, ας πούμε, την ιστορική άρνηση του πραγματικού. Δηλαδή, αν δεν το κάνουμε μέσα από κατηγορίες οι οποίες προκύπτουν στο ιστορικά συγκεκριμένο στο σήμερα, ας πούμε. Δηλαδή, με αυτήν την έννοια, γι' αυτό κιόλας δεν ξέρω, ας πούμε, αν η ουτοπική θεωρία είναι μια απάντηση στη θεωρία ως ένα πράγμα διαζευκτικό. Δηλαδή, αυτή είναι ένας προβληματισμός που έχω σε σχέση με αυτή την ανάγνωση. Είναι ερώτηση ή ερώτηση και δεν ξέρω. Κάνω ένα σχόλιο εγώ με αφορμή τον προβληματισμό του Γιώργου. Όντως, είναι πολύ σωστά το είπε και η Έλσα. Είναι ένα τρομερά πυκνό πολυεπίπεδο κείμενο, όπως τα περισσότερα του Τζέιμσον. Και νομίζω ότι, εντάξει, απαιτεί και μια πιο συστηματική σχέση με το έργο του Τζέιμσον, ενδεχομένως για να αποκρυπτογραφηθούν καλύτερα κάποιες φόρμες, κάποια επιστημολογικά στοιχεία που έχει στον τρόπο που γράφει. Οπότε και αυτό είναι και ένα στοιχείο, ας πούμε, άσκησης και δοκιμής των αναγνωστών και των αναγνωστριών του βιβλίου. Τώρα, σε σχέση με το ερώτημα του Γιώργου, εγώ σκέφτομαι αφενός, έτσι λίγο και με αφορμή και την εισήγηση της Έλσας, ότι είναι μάλλον πιο αιγελιανός ο Τζέιμσον,
και ότι μάλλον τον ενδιαφέρουν πιο πολύ αφηρημένες μορφές και γι' αυτό με αυτόν τον τρόπο χτίζει ένα επιχείρημα γύρω από αυτή τη μορφή, ας πούμε, του καθολικού στρατού. Και σκέφτομαι επίσης, βέβαια, ακριβώς επειδή είναι έτσι χυμαρώδης και έτσι κάπως ένας πολύ πληθωρικός. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σκεφτώ μία λέξη, ας πούμε, που ακριβώς να αντιστοιχεί, αλλά νομίζω το παίρνουμε. Σκέφτομαι στο κείμενο του Τοσκάνο, που είναι επίσης πολύ ωραίο και φιλοξενείται στον τόμο, ο Τοσκάνο αναφέρεται, παραπέμπει στο κείμενο του Jameson, Lenin and Revisionism, και λέει τέλος πάντων ότι ο Jameson την ίδια στιγμή που κάνει αυτή την τρομερή κριτική στην αντιπροσωπευτική δημοκρατία, στα προβλήματά της, την ίδια στιγμή είναι πάρα πολύ σταθερός πολιτικά υπερασπιστής διάφορων λειτουργιών της. Οπότε νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο βρίσκει μια ισορροπία. Ακόμη και αν θα ήθελε να υπερβεί, τώρα θα πω κάτι πολύ βαρύ του πω, οπότε απλά κάνω μια πρωτόλια σκέψη. Ακόμη και αν θέλει να υπερβεί μια νεωτερική επιστημολογία, ίσως επιδιώκει να την οικοδομήσει με κάποιο τρόπο εκ νέου, όχι να απαλλαχθεί, ας πούμε, από αυτή την καταγωγή. Δεν ξέρω, εσύ, Έλισσα, πώς το σκέφτεσαι. Έχω την ίδια υποψία, αλλά παραμένει μια υποψία κι εγώ αυτό το πράγμα. Δηλαδή, με το μαρασμό, ας πούμε, του κράτους και της πολιτικής, έχω ανοιχτά ερωτήματα. Δηλαδή, μπορώ να καταλάβω το νεοφιλελεύθερο κράτος, έτσι, η ενδυνάμωση των των λειτουργιών του ελέγχου και της τιμωρίας, η αποδυνάμωση κοινωνικής προστασίας. Μπορώ να σκεφτώ επίσης αυτό που γενικά ονομάζουμε μεταπολιτική κατάσταση ή αντιπολιτική, ας πούμε, ξεκάθαρα σε κάποιες περιπτώσεις. Δηλαδή, την συλλογική βούληση, το κοινό καλό. Αναφέρεται, νομίζω, και στο Ρουσό στην αρχή. Αυτό το τοποθετώ στο επίπεδο αυτού που λέει, δηλαδή, ότι είναι πολύ δύσκολο να σκεφτούμε σήμερα τη συλλογική βούληση. Το τοποθετώ στο ότι δεν υπάρχει, έτσι. Το τοποθετώ στη διαταραχή αυτή, ας πούμε, στην κρίση της ιστορικότητας και στο πώς διαταράσσεται η σχέση μας, ας πούμε, με τη συλλογική ιστορία. Ότι και σε συνδυασμό με τα σύγχρονα, ας πούμε, υποκείμενα και αυτή τη νέα, ας πούμε, μεταϋποκειμενικότητα. Ποιος θα το φέρει αυτό, ας πούμε, ποιος θα το αντιπροσωπεύσει. Τελικά, θα λέγαμε, ας πούμε, ότι η κρίση του κράτους παραπέμπει και στην αποπολιτικοποίηση της ταξικής πάλης. Δηλαδή, αν, ας πούμε, ο Πιλατζάς μας έμαθε ότι το κράτος είναι η έκφραση, ας πούμε, η θεσμική έκφραση και η πολιτική έκφραση του συσχετισμού δυνάμεων ανάμεσα στις τάξεις. Αν συνεχίσουμε να το δούμε έτσι, εντάξει, ο συσχετισμός είναι καταστροφικός, έτσι. Αλλά και για να προκύψει αυτός ο συσχετισμός, σημαίνει ότι και στην κοινωνία έχει υπάρξει μια πολύ μεγάλη ρήξη στην πολιτική έκφραση των ταξικών αντιθέσεων και του ταξικού ανταγωνισμού. Και αυτό το ερώτημα θα μας πάει και σε ένα άλλο, στο που συγκροτείται σήμερα η τάξη. Και νομίζω ότι εκεί με τη συζήτηση για τον αριστερολαϊκισμό και για τη δημοκρατία, που ήταν μια ενδιαφέρουσα συζήτηση και επίκαιρη τότε το 14-15, ας πούμε, από το 10 μέχρι το 15, το γεγονός ότι ποια είναι η εικόνα σήμερα που διαμορφώνεται, ας πούμε, μιας πιθανής τάξης, έτσι, έστω και ως κατηγορία, όχι απαραίτητα ως συνείδησης, για να μπει και το ερώτημα της συνείδησης, κάπως, να μην πω πήγε πίσω, αλλά αυτό είναι λίγο, νομίζω, το πώς διεξήχθη εκείνη την περίοδο το πράγμα. Όλοι δηλαδή αυτός ο θαυμασμός για τη Μουφ και το Λακλάου, που δεν αμφισβητώ τη σημαντικότητα του έργου τους, αλλά σαν μια βίαιη, ας πούμε, σαν ένα βίαιο ξεπέρασμα τελικά των ταξικών αντιθέσεων και των ενδοταξικών ανταγωνισμών τελικά, έτσι, με τους οποίους σήμερα είμαστε αντιμέτωποι, αν θέλουμε να το πάμε και παραπέρα. Είναι πολύ όμορφο που ξεκινάτε και όλα στο Γιάκο με την πρώτη βιβλιοπαρουσίαση με Τζέιμσον. Εγώ τον θεωρώ όχι απλά τον σημαντικότερο μαρξιστή, τον θεωρώ το σημαντικότερο γενικά, ας πούμε, συγγραφέα πολιτισμικής θεωρίας ή ό,τι αυτό τέλος πάντων λέγεται.
Τώρα δεν ξέρω, έχω πάρα πολλή σκέψη γιατί εγώ είχα να γράψει και τη μία βιβλιοκριτική από τις δύο που υπάρχουν για το βιβλίο, η άλλη του Χρήστου Λάσκου. Οπότε έχω διάφορες σκέψεις στο μυαλό μου. Ούτε εγώ δεν θέλω να λέω οτιδήποτε περιεκτικότητα στη δίκευση του Τζέιμσον. Είναι ένας δύσκολος συγγραφέας, είναι ένας πυκνός συγγραφέας. Έχει μια πληθώρα κειμένων. Εγώ θεωρώ ποτέ δεν χάνει το πολιτικό κομμάτι. Δηλαδή, είναι ένα κομμάτι το οποίο αναμετράται με ένα συγκεκριμένο πολιτικό ζήτημα. Είναι ένα ρίσκο που παίρνει. Δηλαδή, με έναν τρόπο, όταν το είπε αυτό, έλεγε ότι μίλαγε συνέχεια για το ζήτημα της ουτοπίας σε πάρα πολλά κείμενα. Τώρα ήρθε η περίεργη κατάσταση να πω ένα κείμενο, να κάνω εγώ μια ουτοπία πρακτικά. Τώρα το αποκρουστικό, ας πούμε, που ακούστηκε το είπε και ο Ζίζεκ, νομίζω ότι αναφέρεται στο γεγονός ότι λέει, αναφέρεται σαν καθολικό στρατό. Δηλαδή, ο στρατός είχε πάει άσχημα. Μετά από 1-2 χρόνια έγραψε ένα κείμενο στο Jacobin, το αμερικανικό, όπου έλεγε ότι ήταν τρομερά άβολο να πάει, ξέρω εγώ, σε χώρες στη Λατινική Αμερική, που έχουν βιώσει τη στρατιωτική δικτατορία, και να προσπαθεί να περιγράψει ότι αυτό το νοητικό πείραμα έχει μια λογική στο μυαλό του, η οποία διαπερνά με την ουσία της ουτοπίας, αλλά δεν πρέπει μάλλον να μείνουμε στο γράμμα του κειμένου. Τώρα δεν θέλω ούτε να καταχρηστώ πάρα πολύ χρόνο, έχω γράψει πάρα πολλά στο κεφάλι μου για το συγκεκριμένο. Ήταν όντως πολύ συμπληρωματικές, πολύ ωραίες ομιλίες. Δηλαδή, το ζήτημα είναι όντως παράτολμο εγχείρημα να βγει ένα τέτοιο βιβλίο, γιατί είναι πραγματικά, χτυπάει πάρα πολύ διαφορετικά στην αμερικανική αριστερά. Αυτή είναι η αντίληψή μου. Δηλαδή, η κριτική που κάνει στο ομοσπονδιακό σύστημα, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο εμάς δεν νομίζω να μπορούμε να το αντιληφθούμε με τον ίδιο τρόπο. Βέβαια, τώρα με την ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων, εμένα μου ήρθε στο μυαλό μου αν το Σύνταγμα το δικό μας φερρυπίν διατηρεί ένα είδος. Ας πούμε τώρα ανατρέφουμε στο Σύνταγμα, στο άρθρο 16, και στο ότι δεν είναι ένα σκουπίδι, ας πούμε, το οποίο μπορούμε να το αλλάζουμε μέρα με τη μέρα, και ότι υπάρχουν σκόπιμα διαδικασίες ώστε να είναι δύσκολο να αλλάξει το Σύνταγμα. Αλλά αν μη τι άλλο, το Αμερικανικό Σύνταγμα στην Αμερική έχει, αναφέρει και όλους ότι έχει μια φετιχιστική διάσταση, ας πούμε, στην οποία τέλος πάντων πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσει. Εγώ έχω 2 ερωτήσεις σχετικά που ανοίγουν. Δεν ξέρω τι κουβέντα, είναι και περισσότερο για απορίες μου και πράγματα που με ενδιαφέρουν. Είναι προς 2 μιλήτριες. Το ένα σχετικά με το κατά πόσο η έννοια της ουτοπίας είναι δομικά φιλελεύθερη, κάπως έτσι αναφέρθηκε. Αυτό το λέω γιατί εμένα με ξενίζει με την έννοια ότι εννοείται ότι η ουτοπία ήταν το πρόταγμα όλης της επανάστασης που λεγόταν, όλο αυτό το πράγμα που λεγόταν μάλιστα το 1968 κτλ. Και όλης αυτής της δεκαετίας του 60. Έπειτα, στο νου μου, διαβάζοντας το βιβλίο Τζέιμσον, αναφέρει ένα πράγμα που λέγεται λογοθετική πάλι. Είναι, νομίζω, από τα σημαντικότερα καθήκοντα που πρέπει να κάνει η αριστερά, δηλαδή να διεκδικήσει όρους, να διεκδικήσει τέλος πάντων μέσα πάλι στα οποία έχουν απονομοποιηθεί. Και στο κεφάλι μου, ας πούμε, η έννοια του κομμουνισμού για πάρα πολύ κόσμο δεν συνιστά σήμερα ένα πρόταγμα, δυστυχώς. Η έννοια της αριστεράς χάνεται και αυτή σιγά-σιγά που θα κοντεύουμε να τη χάσουμε. Ακούμε δηλαδή σύγχρονη αριστερά από το ένα το άλλο, πράγματα τα οποία δεν μας, ας πούμε, εκφράζουν. Και η ουτοπία στο μυαλό μου πάντα, έχοντας διαβάσει και προηγούμενα κείμενα του Τζέιμσον, είναι κάτι σαν μια κωδική ονομασία, ας πούμε, για τον κομμουνισμό. Δηλαδή, έχει πολύ ενδιαφέρον η έννοια από μόνη της. Δηλαδή, έχει τρομερό ενδιαφέρον. Θα ήθελα να κάνω αυτή την ερώτηση. Και δεύτερη, στην άλλη ομιλήτρια σχετικά με το ζήτημα το λακανικό. Το κομμάτι για το Λακάν εμένα με είχε εντυπωσιάσει το συγκεκριμένο. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ανάγνωση, γιατί κάποιος ο Τζέιμσον λέει τα 3 στοιχεία που κάνουν το Λακάν ένα πολιτικό συγγραφέα, ας πούμε, με κάποιο τρόπο, και μας φέρνουν λίγο, βάζουν το κοινωνικό κομμάτι, ας πούμε, σαν στην ψυχανάλυση, με έναν τρόπο λίγο ένα πιο ατομικό πράγμα. Και το ερώτημά μου, εγώ δεν ξέρω ούτε αν συμφωνώ, ούτε αν αυτό το ζήτημα, ας πούμε, ότι είναι δομικός ο κοινωνικός ανταγωνισμός σε ατομικό επίπεδο. Αναρωτιέμαι, αν και βέβαια είναι πολύ εγωιστικός ο τρόπος που το λέει ο Τζέιμσον, γιατί αναφέρεται σε ένα βιβλίο της Λεγκέν, δεν ξέρω αν το αναφέρει και στο βιβλίο αυτό το συγκεκριμένο. Στον αρχικό των 2 κόσμων, το The Dispossessed λέγεται, δεν ξέρω γιατί μεταφράστηκε έτσι. Τέλος πάντων, εμπορικοί λόγοι. Τέλος πάντων, εκεί ο Σέβεκ, ας πούμε, σε μια φάση απλά τσακώνεται με ένα και πλακώνεται στο ξύλο χωρίς κανένα λόγο. Και αυτό από πάρα πολλούς κριτικούς του Λεγκέν ήταν ότι τύπου για ποιο λόγο γίνεται αυτό, έχει μια ουτοπία, είναι όλα καλυμμένα, γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Και κάπως από εκεί ο Τζέιμσον νομίζω ξεκινάει. Δεν ξέρω αν βοηθάει κάπως την κουβέντα αυτό. Και σίγουρα θα με ακούσω και την σύνδεση του βιβλίου με τα πεσμένα φύλλα του Κέρσμακη. Να ξεκαθαρίσω καταρχήν ότι δεν είμαι λακανική, έτσι. Και ότι ξεκίνησα να διαβάζω το Λακάν μέσα από τον Τζέιμσον. Όταν έκανα, ας πούμε, την ανακάλυψη, ήταν μια πραγματική ανακάλυψη για μένα τότε, ενός κειμένου του 1974, νομίζω,
Imaginary and Symbolic in Lacan, Marxism, Psychoanalytic Criticism and the Problem of Subject, που υπάρχουν δύο εκδοχές. Υποτίθεται ότι υπάρχει μια μετάφραση αυτού του κειμένου στα ελληνικά, την οποία δεν την έχω δει πουθενά, δεν την έχω βρει ποτέ. Φαίνεται ως, δηλαδή, στο ίντερνετ που έχω ψάξει, φαίνεται σαν να έχει γίνει. Δεν ξέρω όμως που είναι. Εκεί, λοιπόν, έχει κάνει μια τεράστια δουλειά, ξαναπαίρνοντας τον ορισμό του Αλτουσέρ, την ιδεολογία, έτσι. Η φαντασιακή αναπαράσταση των υλικών συνθηκών ύπαρξης, των πραγματικών συνθηκών ύπαρξης. Ξαναπαίρνει λοιπόν τον ορισμό, ας πούμε, και αρχίζει να τον αντιπαραβάλλει με τις τρεις τάξεις του Λακάν, το πραγματικό, το συμβολικό και το φαντασιακό. Και εκεί παράγει μια πολύ διευρυμένη, ας πούμε, θεωρία της ιδεολογίας, με ένα πολύ ωραίο τρόπο. Δηλαδή, εισάγει την ιδεολογία επίσης και ως συμβολική πράξη, δηλαδή ως εγγραφή στο συμβολικό. Και θα μας πει το εξίσου πολύ ωραίο, που όμως διατηρεί και την πολυπλοκότητά του, ότι η ιδεολογία δεν είναι μόνο μια φαντασιακή σχέση, έτσι, είναι και μια συμβολική εγγραφή μέσα στον κόσμο. Και ότι έχει αξία αυτή η έννοια μόνο στο βαθμό που διατηρείται ως προβληματική. Δηλαδή που δεν επιλύεται είτε από την πλευρά του φαντασιακού, είτε από την πλευρά του συμβολικού. Έτσι. Και τι είναι το πραγματικό? Το πραγματικό είναι αυτό που δεν μπορούμε να αναπαραστήσουμε, δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε. Είναι ο βράχος πάνω στον οποίο χτυπάνε, ας πούμε, τα όνειρά μας, αλλά και έτσι δημιουργείται και η επιθυμία. Και τελικά αυτός ο βράχος είναι η ιστορία, θα πει στο πολιτικό ασυνείδητο. Λοιπόν, έχω την αίσθηση, λοιπόν, τώρα, και πάντα σε εκείνη τη φάση των εργασιών του, ας πούμε, ο Λακάν, αυτή η ανάγνωση του Λακάν, τον βοήθησε να κάνει μια σκανδαλώδη σύνθεση για τα δεδομένα της μαρξιστικής θεωρίας, να συμφιλιώσει με έναν τρόπο το Λούκατς με τον Αλτουσέρ, άκουσον. Έτσι. Μέσα από την έννοια της ιστορίας ως απόν σκοπό, που είναι όρος σπινοζικός που τον παίζει ο Αλτουσέρ, με την καθολικότητα που παίζει ο Λούκατς από την πλευρά του. Έχω την αίσθηση, λοιπόν, τώρα ότι με τη χρήση του Λακάν μέσα από το φθόνο πιάνει κάτι που έχει να κάνει και με αυτό που αναπτύσσει στο μεταμοντερνισμό για τις υποκειμενικότητες και με την κατάσταση που μπορούμε να περιγράψουμε σήμερα ως μεταπολιτική και που γυρίζει τη μνησικακία. Τη μνησικακία και πώς, ας πούμε, δεν τροφοδοτεί, εκφράζει, έτσι, τους ενδοταξικούς ανταγωνισμούς που διαμορφώνονται μέσα σε κοινωνικούς χώρους που είναι πια παγκόσμιοι. Το πω πολύ, πολύ χοντρά, και είναι χονδροειδής η διάκριση, πιστεύω. Μιλάμε σήμερα για μια λευκή αστική τάξη, έτσι, με μια ροπή προς το ρατσισμό, τον εθνικισμό κτλ. Και ένα μη λευκό προλεταριάτο, ας πούμε, που οπωσδήποτε είναι έρμεο εκμετάλλευσης και καταστολής, την ίδια στιγμή αναδιπλωμένο το ίδιο σε κοινοτιστικές, ας πούμε, ίσως και θρησκευτικές λογικές κάποια στιγμή. Λοιπόν, νομίζω ότι θέλει να κινητοποιήσει πάλι, πώς να το πω, με έναν έκεντρο τρόπο, μια απάντηση που αναφέρεται σε μια διαμάχη και εντός της μαρξιστικής θεωρίας σήμερα. Δεν λέω ότι έχει να κάνει μόνο με το post-colonial, έτσι, αλλά νομίζω ότι υπάρχει ίσως και κάτι από αυτό μέσα. Ωραία, να συμβάλλω κι εγώ με κάποιες σκέψεις, με αφορμή τα πολύ ενδιαφέροντα που έβαλες. Εντάξει, εμένα η δική μου, έτσι, και εσύ έχεις διαβάσει το βιβλίο, οπότε το έχεις διαβάσει και από τη δική σου οπτική και είναι λογικό. Εμένα η δική μου σκέψη είναι ότι δεν συμπαθεί τόσο την έννοια της ουτοπίας, αλλά ότι γενικά απορρίπτει ο Τζέιμσον το δίπολο ουτοπία-δυστοπία σε αυτό το κείμενο και περισσότερο τον ενδιαφέρει η δημιουργία, οι προϋποθέσεις, ας πούμε, για την οικοδόμηση αυτού που είναι το συλλογικό όραμα. Αυτό νομίζω το κάνει γιατί είναι τελικά πιο
μαρξιστής. Δηλαδή αναζητά, ας πούμε, πράγματι θέλει να ξεφύγει από οποιαδήποτε, έστω και καθιερωμένη ιστορική χρήση αυτής της έννοιας της ουτοπίας, που είναι μεταελιστική, που δεν έχει σύνδεση, ας πούμε, με τις ιστορικές και κοινωνικές διεργασίες που τον απασχολούν και τον απασχολούν γενικά και σε αυτό το βιβλίο, και γενικά είναι τα θέματα που τον απασχολούν. Οπότε η δική μου η οπτική, ας πούμε, σε σχέση με αυτό είναι αυτό. Τώρα, σε ό,τι αφορά την έννοια του κομμουνισμού, σκέφτομαι ότι η λογοθετική πάλι είναι και διαφορετική και σε ιστορικά πεδία. Δηλαδή, αναφέρεται ο Τζέιμσον, ας πούμε, είναι πολύ διαφορετική η πρόσληψη αυτής της έννοιας. Το γράφει και σε αυτό το βιβλίο, νομίζω, προφανώς, στις αρχές της δεκαετίας του 90, και είναι και πολύ διαφορετική η πρόσληψη της έννοιας του κομμουνισμού στη ΣΥΠΑ ή στην Ευρώπη. Οπωσδήποτε όμως έχεις πολύ δίκιο, είναι μια πολύ εύστοχη παρατήρηση. Είναι μια έννοια που γενικά υποφέρει από το ότι την κρύβουν. Ακόμα και αυτοί που θα ήθελαν, ας πούμε, να την υπερασπιστούν, που υπερασπίζονται και αυτό το περιεχόμενό της, έτσι, όχι μόνο σαν αφαίρεση, την ψιλοκρύβουν. Αυτό έχει να κάνει μάλλον και με τον τρόπο που ιστορικά, ας πούμε, η αριστερά υιοθέτησε και ένα συγκεκριμένο παράδειγμα για την περιγραφή των στόχων της και των θέσεών της, που για διάφορους πάλι ιστορικά διαμορφωμένους λόγους η επιλογή είναι, ας πούμε, να μην αναφέρεται τόσο πολύ ο κομμουνισμός. Προφανώς είναι πολύ διαφορετικό με την έννοια του κομμουνισμού στη Ρωσία, σε μια ευρωπαϊκή χώρα, άλλη στην Ελλάδα. Είναι πιο εύκολο να αναφερθεί. Πάντα αυτό έχει διαφορετικά επίπεδα, αλλά νομίζω ότι έχει πολύ δίκιο. Και τελευταία, φυσικά θα το πω, γιατί εννοείται ότι το ήθελα από την αρχή. Είναι όντως μια πάρα πολύ ωραία ταινία. Θα κάνω λίγο spoiler, λίγο όμως, όχι πολύ σε σχέση με την ιστορία. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία, να τη δείτε. Πολύ σωστά το είπε η Έλσα. Έχει ένα εκπληκτικό, σχεδόν σοβιετικό περιβάλλον στο οποίο μας βάζει. Υπάρχει ύστερο σοβιετικό ακριβώς. Υπάρχει αυτή, πολύ σωστά, υπάρχει αυτή η διαρκής παρουσία της Ρωσίας, της Μεγάλης Ρωσίας, που είναι... Και υπάρχει και αυτή η σχέση της Φινλανδίας με τη Ρωσία, που είναι και η χωρική εγκύτητα, αλλά και διάφορα γεωστρατηγικά ζητήματα, διαχείρισης φυσικών πόρων, ας πούμε, που απασχολούν τις δύο χώρες κτλ. Οπότε υπάρχει πάρα πολύ γενικά αυτό το στοιχείο. Υπάρχει αναπαράσταση, υπάρχει μια συνομιλία με διάφορες πολύ γνωστές και οικίες αναπαραστάσεις της εργατικής τάξης, θα έλεγα μάλλον της λευκής εργατικής τάξης, και το κάνει κάπως σκόπιμα, πιστεύω, ο Καουρισμάκης αυτό, όχι γιατί είναι ρατσιστής, αλλά γιατί θέλει να αναδείξει αυτή την οπτική του σινεμά, που είναι, ας πούμε, και μια οπτική που κάπως συμβάλλει και στην καθιέρωση μιας ιστορικής αντίληψης για το πώς εξελίσσεται η εργατική τάξη. Και υπάρχει λοιπόν αυτή η εικόνα, και ταυτόχρονα σε όλους τους στίχους, από την pub που πίνουν το ποτό τους οι χαρακτήρες, μέχρι το σινεμά που βλέπουν κλασικές ταινίες, βλέπουμε αφίσες από το νεορεαλιστικό σινεμά, το Ρόκο και τα αδέλφια του, ας πούμε. Οι δύο φίλοι πίνουν μπύρα και πίσω είναι μια αφίσα με το... και νομίζω ότι είναι ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο, γιατί βλέπουμε διάφορα παραδείγματα. Το νεορεαλιστικό σινεμά αποτυπώνει αυτή την εκδοχή, ας πούμε, της εργατικής τάξης, που είναι πολύ ταλαιπωρημένη, φτωχή, αλλά είναι μια ελπιδοφόρα, οπωσδήποτε, αποτύπωση, ας πούμε. Και υπάρχει απ' την άλλη και αυτή η εικόνα της pub, των μεθυσμένων, της βαθιάς απογοήτευσης, που έχει και πάρα πολύ μαύρο χιούμορ και είναι όντως πολύ αστεία, έχει κάποιες πολύ αστείες σκηνές στη ταινία, που θυμίζει πιο πολύ μια πρόσληψη του Ken Loach. Πιο σύγχρονη, πιο κοντινή, σε αυτό που βλέπει ο Ken Loach ότι είναι, ας πούμε, οι συνθήκες ζωής της εργατικής τάξης, που δεν είναι και ελπιδοφόρο, η αλήθεια είναι. Τουλάχιστον κάποιες φορές δεν είναι. Και νομίζω ότι έχει τεράστιο ενδιαφέρον σε σχέση και με τα θέματα που βάζει για τη μεταπολεμική κατάσταση ο Τζέιμσον, και σε αυτό το βιβλίο και σε άλλα, αλλά νομίζω ότι και σε αυτό έχει σύνδεση. Δεν ξέρω αν θες να πεις για τη ζώνη ενδιαφέροντος, για να κλείσουμε με σινεμά. Ήθελα να πω μόνο για το θέμα της ουτοπίας. Ναι, εγώ συμφωνώ απολύτως ότι εννοείται ότι
Ο Jameson δεν είναι καθόλου με την αντίθεση, ας πούμε, της ουτοπίας και της δυστοπίας με κάποιο τρόπο. Νομίζω όμως, και αυτό δείχνει κάτι, αν έχει σημασία να κλείσω με αυτό, ας πούμε, ότι το ζήτημα, ο λόγος με τον οποίο δεν έχουμε εξοικειωθεί με τον Jameson, όπως έχουμε εξοικειωθεί, ας πούμε, μεγάλους στοχαστές, όπως είναι ο Deleuze, όπως είναι ο Foucault, να πω μερικά ονόματα, ας πούμε, με αυτό το πρώτο στο κεφάλι, το οποίο έχουν κυριαρχήσει, ας πούμε, σκηνή, είναι ακριβώς επειδή λείπουν πραγματικά από την Ελλάδα μεταφράσεις, όπως μεταφράσεις έχουν γίνει συνήθως, έχουν γίνει αποσπασματικές, περίπου ο μεταμοντερνισμός ή η πολιτισμική λογική του ιστορικού καπιταλισμού, είναι το μισό κείμενο. Ούτε το μισό κείμενο. Είναι τα σημαντικότερα κομμάτια μεν του κειμένου, στο πολιτικό επίπεδο, αλλά δεν είναι τα κομμάτια τα οποία εξηγούν πραγματικά όλο το κείμενο. Οι αρχαιολογίες του μέλλοντος, όπου περιγράφει ακριβώς το ζήτημα με την ουτοπία με εντυπωσιακό τρόπο, με ένα συγκλονιστικό βιβλίο για το ζήτημα της ουτοπίας, είναι πάλι το μισό. Δεν είναι τα άρθρα, ας πούμε, που έγραψε καθ' όλη τη διάρκεια πάλι για τη Λέγκεν κτλ. Έπειτα, όποτε έχει μεταφραστεί, συνήθως δεν γίνονται εισαγωγές, συνήθως δεν γίνεται κάποια περιγραφή τους κτλ. Και να κλείσω και με μία είδηση ότι έχουμε συμφωνήσει με τις εκδόσεις Κέντρος και το πολιτικό ασυνείδητο θα κυκλοφορήσει με μετάφρασή μου λογικά στην επόμενη χρονιά στο τέλος της χρονιάς. Κάιλο. Στους 15 ανθρώπους που έχουμε εδώ πέρα που ενδιαφέρονται για το Jameson. Κάιλο, κουράγιο πραγματικά από το βάθος της καρδιάς μου. Ο Κώστας κάτι θέλει να πει. Για ίσως περάσαμε λίγο. Μάλλον έχουμε περάσει τη φάση των ευχαριστειών, να ευχαριστήσω και εγώ για την εξαιρετική συζήτηση. Θέλω να ρωτήσω, να σχολιάσετε κάτι. Δεν έχω διαβάσει το βιβλίο, παρόλο που θα το πάρω σήμερα και θα το διαβάσω. Οπωσδήποτε. Ναι, εννοείται. Κάτι παραπάνω να σχολιάσετε για το αν πραγματεύεται στο δοκίμιο αυτό το οργανωτικό ζήτημα με κάποιον τρόπο. Διάβαζα κιόλας ότι το δοκίμιο προέκυψε και σαν κομμάτι, ξεκίνησε μάλλον σαν μια συνομιλία του Jameson με τον Stanley Aronovitz στο City University της Νέας Υόρκης και έχοντας παρακολουθήσει το έργο του Stanley Aronovitz που χάσαμε και πρόσφατα, ας πούμε, πριν από 1,5 χρόνο και την οργανική του σχέση με την εργατική τάξη, το συνδικαλισμό, την πάλη του για ένα νέο εργατικό κίνημα, αναρωτιέμαι αν υπάρχει κάποια σφραγίδα μιας τέτοιας διερώτησης εντός του βιβλίου του Jameson και αν θα μπορούσε ο καθολικός στρατός να είναι μια μετωνυμία για τον απόντα πολιτικό φορέα. Και επιπροσθέτως σε αυτό, πρόσφατα ξαναδιάβαζα μια βιβλιοκριτική του Jameson για το χαμένο χειρόγραφο του Λούκατς, το Talisman Dialectic, όπου έχει γράψει ο Ζίζεκ πάλι το επίμετρο και διέκρινα έναν υπέρμετρο ενθουσιασμό του Jameson για την έννοια του κόμματος στο Λούκατς. Μου έκανε εντύπωση ότι χρειαζόταν να βρεθεί αυτό το χειρόγραφο, γιατί νομίζω ότι ήδη από το έργο του Λούκατς ήταν σαφής η προσήλωσή του στην έννοια του Κομμουνιστικού Κόμματος, αλλά ο ενθουσιασμός του Jameson, η βιβλιοκριτική είναι αρχές του 2000, είναι κάποια χρόνια πριν το δοκίμιο, αλλά αυτός ο ενθουσιασμός με την έννοια του κόμματος με έκανε να αναρωτηθώ ποιος είναι ο ρόλος του οργανωτικού ζητήματος γενικά στο θεωρητικό του εγχείρημα και επειδή σε αυτό ειδικά ξαναθέτει τέτοια ζητήματα, κατά πόσον θα μπορούσαμε να το δούμε. Παραδείγματος χάρη αναφέρθηκαν οι Μαύροι Πάνθηρες. Δεν ξέρω αν το λέει ο Τοσκάνο ή ο Jameson, αλλά θα μπορούσε να είναι ενδιαφέρουσα σύνδεση του κατά πόσον πάμε από τα δίκτυα αλληλεγγύης στον πολιτικό φορέα και πώς αυτό τέλος πάντων συναρθρώνεται. Πολύ γρήγορα. Είναι ένα ερώτημα που διαρκώς παραμένει και το σχολιάζουν και τα άλλα κείμενα. Έτσι, δηλαδή, ποιος είναι αυτός ο φορέας, είναι μπορούμε να φανταστούμε ένα μεταβατικό στάδιο μετά από μια επανάσταση, ας πούμε. Τελικά το story είναι ότι μάλλον έχει προηγηθεί μια καταστροφή πριν. Δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Γι' αυτό λέμε ότι τελικά ο καθολικός στρατός είναι μια με τον... Δεν ξέρω αν είναι του κόμματος. Τώρα αυτό το στοιχείο, ας πούμε, που φέρνει είναι ενδιαφέρον, ότι ενθουσιάστηκε, ας πούμε, με την αντίληψη του κόμματος στο Λούκατς, γιατί στο Λούκατς το κόμμα είναι τάξη και η τάξη είναι κόμμα. Και αυτό είναι φοβερά προβληματικό στο Λούκατς. Και για την ίδια του την πορεία. Τώρα, αν ο Τζέιμσον ενθουσιάζεται σήμερα με κάτι που στο Λούκατς παραμένει προβληματικό, δεν μπορώ να το ξέρω, ας πούμε. Η αλήθεια είναι ότι συχνά η τάξη είναι ο φορέας. Θα λέγαμε, ίσως παραπέμπει σε ένα πρώτο Μάρξ του Κομμουνιστικού Μανιφέστου, που ακόμα εκεί υπάρχει
η ιδέα αυτή, ότι η τάξη όταν θα συνειδητοποιήσει, ας πούμε, τι της συμβαίνει, θα γίνει ίδια το υποκείμενο της απελευθέρωσής της. Δεν έχει μπει ακόμα. Και νομίζω ότι συστηματικά ο Τζέιμσον το κρατάει, έτσι, και γι' αυτό του καταλογίζουν ότι πολλές φορές δεν παίρνει θέση ξεκάθαρη. Κρατάει αυτό το επίπεδο, τον ανοιχτό ορίζοντα, ας πούμε, για την τάξη των εκμεταλλευομένων. Δεν ξέρω αν πρέπει να πλατιάσουμε άλλο τώρα για να το μαζέψουμε σιγά-σιγά. Ναι. Όχι, πες εσύ άμα θες κάτι, πες. Είναι προφανώς είναι πολύ εύστοχο το ερώτημα και ομολογώ εγώ δεν είμαι τόσο εξοικειωμένη, ας πούμε, και με αυτή τη συνομιλία Λούκατς Τζέιμσον, αλλά μπορώ να καταλάβω από αυτό που λέτε ότι έχει και πολύ πλάκα, ας πούμε, αυτή η εξέλιξη, ότι ενθουσιάστηκε με αυτή την εκδοχή. Νομίζω ότι τον απασχολεί πάρα πολύ στο κείμενο, επειδή είναι και κάπως απεσιόδοξος στη συγκυρία που γράφει, μοιάζει να είναι πιο απεσιόδοξος. Το ζήτημα της απουσίας πολιτικής για την οργάνωση της τάξης, το λέω κάπως χονδροειδώς τώρα, αλλά νομίζω ότι αυτό τον απασχολεί πολύ και τα παραδείγματα, ας πούμε, αυτά τα δύο που αναφέρει ως εκδοχές διαδικής εξουσίας, που το ένα είναι οι Μαύροι Πάνθηρες και το άλλο είναι η Χαμάς, ακριβώς τα αναφέρει, γιατί με διαφορετικούς εντελώς τρόπους που εξηγεί κιόλας, και τα δύο επιδιώκουν να υλοποιήσουν και μια εκδοχή πολιτικής ηγεσίας. Έχουν ένα τέτοιο ρόλο. Παρότι εξηγεί ότι είναι πολύ διαφορετικά, είναι πολύ διαφορετικοί ιστορικοί λόγοι κτλ. Οπότε νομίζω ότι τον απασχολεί πάρα πολύ κεντρικά, δεν το αναφέρει, τουλάχιστον εγώ δεν συγκράτησα την έννοια του κόμματος με αυτό το τυπικό, ως μια, ας πούμε, άλλη καθαρή μορφή, αλλά νομίζω ότι τον απασχολεί σε όλο το κείμενο το πρόβλημα αυτό της πολιτικής και πιο έντονα κιόλας γιατί είναι στη ΣΥΠΑ. Αλλά καταλαβαίνω ότι αυτό αφορά πια και την μικρή, ας πούμε, έτσι, το θύλακα της πολιτικής που ήταν παλιά η Ευρώπη, ξέρω εγώ. Νομίζω ότι το καταλαβαίνει ότι και αυτό είναι σε άλλη κατάσταση. Αλλά δεν ξέρω, προφανώς δεν απαντάω, αλλά νομίζω από την έτσι, αυτό που εισέπραξα και εγώ από το κείμενο, τον απασχολεί πολύ κεντρικά πλέον. Να πω κι εγώ κάτι τελευταίο. Νομίζω ότι δεν υπάρχει έννοια του κόμματος, γιατί δεν νομίζω ότι έχει στο μυαλό του μία συγκεκριμένη ή δεν μπορεί να εντοπίσει μία συγκεκριμένη αντίληψη περί τάξης στο σήμερα. Δηλαδή ότι υπάρχει η εργατική τάξη που να έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, άρα το κόμμα που θα εκφράσει την εργατική τάξη θα είναι αυτό. Επίσης, νομίζω ότι έχω μια αίσθηση, δεν το λέω με βεβαιότητα, ότι ο Τζέιμς είναι αρκετά επηρεασμένος από τον Έγκρι και τον Χάρτ ως προς την αντίληψη τους περί πολιτικής, που αυτό σημαίνει ότι μάλλον δεν υπάρχει κόμμα, γιατί δεν είμαστε στην φάση των κομμάτων με τον τρόπο που σκεφτόμασταν. Και επίσης αυτό το οποίο νομίζω, δεν ξέρω αν απαντάει στο κόμμα, αλλά έχει ενδιαφέρον ότι αν κάνει κάτι σε σχέση με αυτό, αναφέρεται διαρκώς στην πολιτιστική επανάσταση του Μάο. Εμένα αυτό μου κάνει εντύπωση στο βιβλίο, ότι δηλαδή προσπαθεί να απαντήσει πολιτικά μέσω του Μάο και της έννοιας της πολιτικής επανάστασης. Το οποίο, ναι, πώς αυτό το πράγμα μπορεί να σχετίζει με ένα κόμμα, δεν γνωρίζω, απλά μου κάνει εντύπωση που σε αυτό το βιβλίο που μιλάει για την ουτοπία, η βασική του πολιτική αναφορά, ας πούμε, πέρα από ότι αναφέρει πρώτα τη Χαμάς και τους Μαύρους Πάνθηρες, άρα και αυτό όχι ακριβώς κόμμα με την στενή έννοια του όρου, μετά πηγαίνει στη διαδικασία της πολιτικής επανάστασης και λέει ότι αυτό είναι μια παραδειγματική διαδικασία την οποία θα πρέπει να ακολουθήσουμε στο κομμάτι του εκπολιτισμού. Και επίσης είναι ενδιαφέρον ότι συνδέει με κάποιο τρόπο αυτό με τον Λακάν, δηλαδή ότι μπαίνει εκεί πέρα η συγκρότηση του υποκειμένου μέσω της διαδικασίας της πολιτικής επανάστασης, δηλαδή ότι εκεί πέρα συγκροτείται. Αυτό δεν είναι. Αν μου επιτρέψεις όμως, Γιώργο, δεν είμαι σίγουρη ότι μιλάει για την πολιτιστική επανάσταση του Μάο. Γιατί αν το λέει ξεκάθαρα.
Γιατί η πολιτιστική επανάσταση είναι επίσης μια έννοια που φτιάχνει αυτός ο τύπος. Αλλά τη φτιάχνει το 81, στο πολιτικό ασυνείδητο. Δεν είμαι σίγουρη αν αναφέρεται κυριολεκτικά στην πολιτισμική επανάσταση του Μάο ή αν αναφέρεται στη δική του έννοια, αυτή που διαμορφώνει ως πολιτιστική επανάσταση στο πολιτικό ασυνείδητο. Υπάρχει αυτό το παιχνίδι. Ώρες-ώρες δηλαδή το κάνει αυτό ο Τζέμι και σε άλλα κείμενα. Σου λέει κάτι, φέρνει κάτι, ανακαλύπτεις μετά, ας πούμε, από πού το έχει εμπνευστεί. Σκέφτεται και κάτι άλλο μετά. Μετά σκέφτεται και κάτι άλλο. Και το λέω γιατί με απασχόλησε και δεν το έβαλα στην παρουσίαση, γιατί δεν είμαι καθόλου σίγουρη τι ήθελα να πει με αυτό.